Καλησπέρα, καλησπέρα Ειρήνη. Καλησπέρα Νανά, καλησπέρα σε όσους μας παρακολουθούν. Όλα καλά. Βεβαίως καλησπέρα δεν μπορεί να είναι Ειρήνη με όλα αυτά που συμβαίνουν και πάλι στην χώρα μας. Ο τίτλος τα λέει όλα, Ελλάς φλεγόμενη, αντί να είναι Ελλάς η υπερήφανη, είναι Ελλάς η φλεγόμενη. Μόνον αυτό τον τίτλο μπορούσαμε να δώσουμε σήμερα και χθες και προχθές, γιατί τα μέτωπα φωτιάς στην προηγούμενη εκπομπή μας ήταν γύρω στα 70, τώρα ξεπερνούν τα 100 και μέσα στην Αθήνα, έχει φτάσει στην Αθήνα το πράγμα, είναι να ματώνει η ψυχή σου, να καίγεται η ψυχή σου κυριολεκτικά βλέποντας αυτό το θέαμα. Είχα συγκεντρώσει περίπου 30 βίντεο από όλες τις εστίες, από νησιά, από την Εύβοια, από την Αθήνα, από παντού. Είχαμε τον Κικίλια να μας λέει τις εστίες φωτιάς. Βγήκε ο κύριος και έλεγε εκεί 8 και 20, εκεί 8 και 23, εκεί 8 και 25, εκεί. Χαίρομαι πολύ κύριε Κικίλια, δεν σε έχουμε εκεί για να μας λες τις εστίες φωτιάς, σε έχουμε εκεί. Για να τον ακούσουμε λίγο, μια και έχει το βίντεο ο σκηνοθέτης μας. Είναι παλιό και έχει διάφορα. Λοιπόν, αυτά μας είπε ο Κικίλιας. Ειρήνη, δεν ξέρω αν έπεσε στην αντίληψή σου η δήλωση που έκανε, οι δηλώσεις. Δεν μπορούσα να μην τον παρακολουθήσω, γιατί ψάχνω να βρω κι εγώ, μετά από αυτά που ακούσαμε, ότι θα υπήρχε η καλύτερη χρονιά, ότι έχουν πάρει μέτρα πυροπροστασίας, και αυτοί οι άνθρωποι έχουν επιβεβαιωθεί για το αντίθετο ακριβώς. Ότι δεν έχουν πάρει κανένα απολύτως μέτρο. Λειτουργούν στην τύχη. Έχουμε ξεμείνει, αγαπητή Νανά, από δημόσιο. Δεν υπάρχει το δημόσιο. Αυτοί βγαίνουν για να βγουν οι φωτογραφίες, για να γίνει μια εκπομπούλα, για μια selfie να τραβήξουν. Έχουμε ξεμείνει από δημόσιο στην κυριολεξία. Επομένως, η Ελλάς φλεγόμενη δεν είναι κάτι που πρέπει να μας εντυπωσιάζει. Αυτό είναι το σχέδιο. Τα παράτησαν όλα στην τύχη τους. Το σχέδιο είναι να καίγεται η Ελλάδα, να καίγεται ο πολίτης, να καίγεται η κασίδα σου που έλεγε ο παππούς μας, μου επιτρέπει η έκφραση. Καίγονται όλοι. Είπες τρομακτικά πράγματα αυτή τη στιγμή. Ξεμείναμε από δημόσιο. Με συντάραξε κυριολεκτικά αυτό που είπε σε μία φράση. Ξεμείναμε από δημόσιο και τα έχουν αφήσει όλα στην τύχη τους, στη δρομολογημένη τύχη τους. Μήπως γιατί να ακούσουμε λίγο τον Πρωθυπουργό, τον κύριο Μητσοτάκη στο 18, Νίκο, να μας εξηγεί τι σκόπευε και τι σκοπεύει να κάνει το 18 λιγάκι. Έχουμε τη δυνατότητα να μετατρέψουμε τη χώρα μας πραγματικά σε μπαταρία της νότιο-ανατολικής Ευρώπης. Θέλουμε όμως ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, πολλές. Μάλιστα. Και στον αέρα και ολικό δυναμικό και ηλιακό δυναμικό, που έχουμε πάρα πολλά πράγματα ακόμα να κάνουμε. Πρέπει να το πω απλά, η Ελλάδα μπορεί να γίνει ολόκληρη η μπαταρία της Ευρώπης. Αυτό με φοβίζει πάρα πολύ. Έχουμε πάρα πολλά ακόμα πράγματα να κάνουμε. Με φοβίζει πραγματικά. Στέκομαι σε αυτό που είπες, Ειρήνη, ότι ο Πρωθυπουργός στην προηγούμενη εκπομπή που κάναμε είχε πει ότι είμαστε λίγο καλύτερα προετοιμασμένοι από τις άλλες φορές, εννοούσε από τις άλλες πυρκαγιές. Δεν είπε ότι είμαστε πανέτοιμοι, και από αυτό το επιβραδυντικό που παρήγγειλε, το Σεπτέμβρη θα μας έρθει. Έχει σκοπό και όλο το χειμώνα να καιγόμαστε, γιατί η Ελλάδα δεν έχει βαρύς χειμώνες, οπότε μπορεί να καίγεται και όλο το χρόνο. Αυτό είναι, δηλαδή δεν ξεκινάμε καθόλου καλά. Εγώ δεν είμαι καθόλου καλά αυτή τη στιγμή, γιατί είδα σε μια βόλτα που έκανα στην Θεσσαλονίκη, στο λιμάνι, βάλε και το 21 για να δούμε. Λέμε τώρα, μήπως και μπαίνουν οι φωτιές για αυτόν τον λόγο, 21 λίγο. Αυτά εδώ είναι στο λιμάνι της Θεσσαλονίκης και έχουν προορισμό να πάνε κάπου, Ειρήνη, έτσι. Αλλά μπορεί να σημαίνει κάτι άλλο, βρε Νανά. Μπορεί να σημαίνει ότι όποιος τουρίστας έρχεται στη Θεσσαλονίκη
βλέπει αυτόν τον κορεσμό από ανταλλακτικά των ανεμογεννητριών και θα σκεφτεί, μα σε ποια χώρα έχω έρθει με τις τρομερές επενδύσεις. Κοίταξε τι έργα κάνουν. Σε μια χώρα που όλος ο κόσμος δουλεύει ακατάπαυστα. Μπορεί να σκεφτεί αυτό ο τουρίστες. Μπορεί αυτό να είναι η σκέψη και να είναι η δική μας η αρνητική. Έτσι δεν είναι? Είναι ένα σκεπτικό και αυτό. Από αυτή την οπτική δεν το έχω δει ειλικρινά. Από τη στιγμή που βλέπω 112 εστίες πυρκαγιών πίσω μου, είμαι λίγο ψηλιασμένη. Λέω μπορεί, δεν ξέρω, μπορεί να είναι και σύμπτωση. Αλλά ποιος είχε πει ότι οι επανειλημμένες συμπτώσεις μόνο συμπτώσεις δεν είναι. Είναι και το φαινόμενο του μαύρου κύκνου, είναι και το ξηράφι, πώς λέγεται, του Όκαμ. Είναι δηλαδή, καταλαβαίνεις τι θέλω να πω, την πιο εύπεπτη, την πιο εύκολη, την πιο λογική λύση θα επιλέξεις για αυτό που βλέπεις. Μετά θα πας στα επιμέρους, αλλά είναι ένα επιμέρους και αυτό. Να δουν τον οργασμό δηλαδή, τον εμπορικό, εντάξει, είναι και αυτό ένα θέμα. Είναι και αυτό ένα θέμα. Για να πάμε όμως και στο 23 για να υποστηρίξουμε τον τίτλο μας. Πάμε και στο 23 να δούμε τι γίνεται. Του βουνού την ολόμαυρη ράχη, περπατώντας η τέρνα μονάχη, γιατί μονάχη είναι όποια πέτρα και να σηκώσεις, τέρνα βλέπεις από κάτω, και άλλα έργα, και ακόμα και η Λάρκο που θα αναφερθούμε λίγο εκτενέστερα στην πορεία, θα δούμε ότι η τέρνα παίζει από κάτω, είναι πεθερός του Γεραπετρίτη, μην ξεχνιόμαστε. Λοιπόν, και πάμε λίγο και γλυκά. Δεν ξεχνιέται ο Γεραπετρίτης μετά την υπόκληση, τη βαθιά στο Σουλτάν. Δεν ξεχνιέται. Όχι, δικαιολογήθηκε, γιατί πάω και στην άλλη οπτική. Με έδωσες μία άλλη οπτική, δεν πρέπει να είμαστε στάσιμοι να βλέπουμε μόνο έτσι. Ότι σκέφτηκα ότι θα περάσει το πρόσωπο που θα πρέπει να υποκληθώ και το έκανα εκ των προτέρων. Δεν ήταν ότι προσκύνησα άλλους. Να σκεφτόμαστε και λίγο περιμετρικά, Ειρήνη. Εδώ βάζουμε απλά προβληματισμούς. Δεν θέλω ποιος έλεγε κάποιος, εγώ δεν θέλω γέλοτα όταν μιλάω, Ειρήνη, γιατί είναι μία οπτική κι αυτό. Ανάλογα πώς το βλέπει κανείς, πώς θέλει να το αιτιολογήσει, να το δικαιολογήσει. Και πάμε και στο 25 για τα γλυκά νερά να δούμε τι γίνεται και εκεί. Αυτό το πραγματάκι να απογειωθεί με 60 κιλά συνολικό βάρος. Τα 25 είναι τι μπορεί να σηκώσει. Η στρατιωτική έκδοση, η 1α, αυτή εδώ πέρα η εκδοσούλα η 1α, μπορεί να φέρει ρουκέτες. Η άλλη έκδοση, η πολιτική, μπορεί να φέρει είτε δεξαμενή νερού, είτε να κάνει μεταφορά αντικειμένων. Θες να πάρεις κάτι, να το πας από εδώ εκεί. Τώρα, τέτοια ντροουνάκια έχει σίγουρα το ελληνικό δημόσιο. Εδώ πέρα έχουμε μία σειρά από χαρτάκια. Ναι. Χαρτάκια εδώ πέρα. Εδώ είναι η πυροσβεστική υπηρεσία, τα σέρβις του εν λόγω τύπου, του πολιτικού όμως, του ΕΝΑΣΕ. Και εδώ είναι και δύο που είχαν χαρίσει μια εφοπλιστική εταιρεία στο Υπουργείο
κλιματικής κρίσης και πολιτικής Σίγουρα προστασίας. Αυτό που καταλαβαίνουμε είναι ότι. Υπογραφές των υπουργών εδώ πέρα. Ναι, 4 ιδιώτες οι οποίοι παίρνουν. Κάτσε να το πούμε, Κώστα, γιατί λίγο χοντρένει το πράγμα, θα πάρουμε απαντήσεις, φαντάζομαι, αλλά προκαλεί ερωτηματικά. Η φωτιά λοιπόν στα γλυκά νερά προκαλείται από ένα ντρόουν το οποίο πετούν 4 ιδιώτες οι οποίοι έχουν προσαχθεί. Γιατί πήγαν να διαφύγουν, δεν εμφανίστηκαν οι ίδιοι να πούνε ναι, ξέρετε, πετάγαμε ένα ντρόουν. Το ντρόουν αυτό που το κατέγραψε η Μάνια Λευζάτου με την κάμερά της είναι ένα ντρόουν το οποίο. Σε μία εκδοχή. Ό,τι γράφει στο πλάι, έτσι. Μπορεί να με βάση αυτό που γράφει εδώ, μα το είδαμε από την αρχή. Το είδαμε από την αρχή και είπαμε ότι αυτό δεν είναι συνηθισμένο ντρόουν, δηλαδή με το που μας το έδειξε Μάνια, αμέσως έκανε μπαμ. Μπορεί να φέρει μέχρι και ρουκέτες. Μπορούμε να δούμε, κυρία Λαζάνη, το βίντεο το οποίο αυτό το ντρόουν που έπεσε στα γλυκά νερά φέρει ρουκέτες. Από τα λίγα που ξέρω. Αυτό το πράγμα θα έχει σχέδιο πτήση για να πετάξει, τέλος πάντων. Και άδεια και πιστοποιημένο χειριστή και πολλά ακόμα. Ειρήνη, από την οπτική που μου έδειξες προηγουμένως. Δεν έχω γνώσεις να τα εξηγήσω όλα αυτά. Αλλά όταν βλέπω και το παρουσιάζει ο Ευαγγελάτος, κάνω ένα βήμα πίσω. Και λέω πάλι η χειραγώγηση. Πάλι το παλικάρι, έχει να πάει το μυαλό μας αλλού. Ποιοι φταίνε. Γιατί αυτός πάει, δεν εμφάνιζε ότι συλλάβανε το πλήρωμα στην Ύδρα που έριγναν τα μπεγγαλικά. Δεν είπε όμως ότι δεν συλλάβανε αυτούς που έριγναν τα μπεγγαλικά για να χαρούν. Συλλάβανε την καθαρίστρια, την καμαριέρα, το μάγειρα. Αυτός ο άνθρωπος θέλει να κατευθύνει τη σκέψη μας αλλού. Εκεί μπαίνουν οι φωτιές, καίγονται τα πάντα, καταστρέφονται περιουσίες και θα περίμενα εγώ, να μου δείξετε ένα βίντεο με το σκηνοθέτη που να δείχνει από τις περσινές φωτιές πόσα στρέμματα έχουν αναδασωθεί. Αυτό το βίντεο ψάχνω. Κανένα, Ειρήνη. Δεν έδειξαν αναδάσωση. Δεν δείξτε μας ούτε τις ανεμογεννήτριες ψάχνω, ούτε το βίντεο που έδειχνε ότι ο κύριος πάει σε μέρη που θεωρητικά θα πρέπει να γίνει αναδάσωση και απαγορεύεται να περάσει. Δεν με ενδιαφέρει αυτό το βίντεο. Με ενδιαφέρει να δω τη Δαβιά, να δω τη Ρόδο, να δω αυτά τα μέρη που πέρσι πληγώθηκαν και μαζί πληγωνόμαστε κι εμείς. Επί 8, επί 9, επί 10 μέρες, να δούμε τι εργασίες έχουν γίνει. Καθαρίστηκαν καταρχήν. Γιατί για να κάνεις οτιδήποτε πρέπει να τον καθαρίσεις ένα χώρο. Γι' αυτό επιμένω ότι έχουμε ξεμείνει από δημόσιο. Δεν γίνεται τίποτα τυχαίο. Και όλοι αυτοί με το ΜΜΕ πάνε να κατευθύνουν τις σκέψεις μας αλλού. Το θέμα είναι η φωτιά, το θέμα ότι δεν υπάρχει πυροπροστασία, γιατί στο χιλιομόρι το έχω ξαναπεί, στο χωριό μου. Έχουμε ένα τεράστιο δάσος και το προστατεύουμε. Έχουμε όμως ιδιωτική περιφρούρηση. 24 ώρες. Στο χωριό έχουμε ιδιωτική security γιατί γινόντουσαν κλοπές. Πληρώνουμε ένα δεκάρικο το κάθε σπίτι και έχουμε ιδιωτική ασφάλεια. Και περνάει το αυτοκίνητο και ψάχνει και έχει εμποδίσει πάρα πολλά πράγματα. Έχουμε ιδιωτική πρωτοβουλία με την έννοια ότι έχουμε ξεμείνει από δημόσιο, θα το ξαναπώ. Και θα κάνουμε όλα μόνοι μας. Άρα αυτά που μας δείχνει ο κ. Ευαγγελάτος είναι εκτός θέματος. Είναι χειραγώγηση. Να μας δείξει τι έχει κάνει το κράτος πέρσι, κάηκαν τα πάντα. Έδειξε βέβαια λίγο από την Εύβοια. Δεν ανέφερε όμως τις ΜΚΟ της αδερφής του Πρωθυπουργού, η ΜΚΟ Συντηρήσεις, η οποία μαζί με τη ΜΚΟ Διάζωμα του κυρίου Μπένου κάνουν δουλίτσες. Και στο στόχο και στο σκοπό τους είναι χειραγώγηση και πάυση αντιδράσεων. Ακούς, Νανά? Ναι. Πάλι καλά με προσομοίωση που δεν τον είδαμε μέσα στην πύρινη λέλαπα και ή να καθοδηγεί τον ντρόουν, γιατί τα γραφικά εκεί στο σταθμό είναι εξαιρετικά. Μπαίνει παντού μέσα, όπως το σπίτι της Πισπυρίγκου, πάνω από το κρεβατάκι, ήταν παρόν και μετά συμπληρώνει και η σύζυγός του στην εκπομπή της τα άλλα. Αυτά που είναι. Επειδή βλέπουμε τους δημοσιογράφους για να δικαιώσουν το μπακτολό χρημάτων που παίρνουν οι σταθμοί τους, το κούρεμα ή την εξαφάνιση των δανείων των εκατομμυρίων που έχουν οι σταθμοί και οι τράπεζες συνενούν με μία μονοκονδυλιά να τα σβήνουν, εκ του πονηρού τώρα, δεν ξέρω, εμείς ερωτήματα θέτουμε εδώ και παραθέτουμε αυτά που δείχνουν τα ΜΜΕ. Δεν βάζουμε κάτι, δεν έχουμε φτιάξει ένα δικό μας βίντεο που να ενισχύει την όποια άποψη. Προβληματισμούς βάζουμε εδώ και επικαιρότητα πάνω απ' όλα.
και θα μένω πάντοτε σε αυτό που είπες, γιατί συμπυκνώνει τα πάντα, Ειρήνη, ότι ξεμείναμε από κράτος. Είναι οδυνηρό αυτό. Οδυνηρό, σε μία φράση πώς συμπύκνωσες όλη την εικόνα της χώρας μας, Ειρήνη. Έβγε με την ειρωνική έννοια δηλαδή αυτό, και για να δούμε ότι πραγματικά έχουμε ξεμείνει από κράτος, θα πάμε και στο 15 για να δούμε πραγματικά ότι έχουμε πιάσει πάτο. Και όχι, δεν έχει πάτο, δεν βλέπω να υπάρχει πάτος. Είναι απίθμενη η κατάσταση. Το 15 λίγο, Νίκο, για να δούμε τι παίζει στη χώρα μας. Αν πάμε σε εξαήμερη εργασία. Θα μας τα κάνετε λίγο λιανά. Ο νόμος είναι έτοιμος, ψηφισμένος από το Σεπτέμβριο του 23. Ο εργατικός νόμος Γεωργιάδη. Τι είναι αυτό το πράγμα? Τα 3 άρθρα που προβλέπουν εξαήμερη εργασία, ναι, και ένα πιο σκληρό που προβλέπει ένταξη μαζικών βιομηχανιών στην 7ήμερη εργασία. Κατά το κοινό λεγόμενο τον ήπιαμε, έτσι. Για τις επιχειρήσεις συνεχούς λειτουργίας προβλέπεται, αλλά αυτή τη στιγμή έχουμε διασφαλίσει. Διασφαλίζουμε. Όταν κάποιος δουλέψει την 6η ημέρα, να πάει με 40% προσάυξηση. Άρα πάμε για εξαήμερη. Όχι, δεν υπάρχει εξαήμερη. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Άρα είναι ψέμα ότι αν δεν θέλει κάποιος δεν δουλεύει 6 μέρες. Δεν ισχύει αυτό για όλες τις επιχειρήσεις. Ισχύει για τις συνεχούς λειτουργίας, και αυτό μόνο εφόσον το δεχτεί ο εργαζόμενος. Για να το δούμε. Άρα, εάν ένας εργαζόμενος αρνηθεί να το κάνει. Είναι υποχρεωτικό, κύριε Μελικόνη. Μα δεν τίθεται υπό την κρίση του εργαζόμενου. Αλλά αυτά όλα ελέγχονται. Φυσικά και δεν μπορεί να. Και δεν γίνεται. Αν δεν δεχτεί. Επαναλαμβάνω, να μην λένε συνάδελφοί μου αλλά και συναδελφοί σας που δεν είναι νομικοί, δεν ξέρουν τον νόμο, ότι δεν είναι υποχρεωτικό. Τι γίνεται, ρε παιδιά? Άρα πάμε σε εξαήμερη εργασία, σε επιχειρήσεις συνεχούς λειτουργίας. Αυτό δεν είναι? Όχι, δεν υπάρχει εξαήμερη. Αυτή τη στιγμή υπάρχει ο νόμος του 23 που λέει ότι μπορεί να υπάρξει υπό συγκεκριμένες προϋποθέσεις. Η διάταξη αυτή είναι του πρώτου μνημονίου, αλλά επειδή τότε δεν τόλμησαν οι δανειστές να το βάλουν χωρίς συνένεση των εργαζομένων, πέρασε στο νόμο Γεωργιάδη όταν το αποφασίζει η επιχείρηση και ο εργοδότης να εφαρμόσει εξαήμερο υποχρεωτικά για τους εργαζόμενους, χωρίς να αντιδρούν και χωρίς να εξαρτιέται από τη συμφωνία των εργαζομένων. Δουλεύετε, μαλάκες! Δουλεύετε! Όπως είναι ψηφισμένα τα άρθρα του νόμου Γεωργιάδη, που ήταν να ισχύσουν από 1η Μαρτίου, αλλά λόγω του φόβου των αντιδράσεων το πήγε 1η Ιουλίου για προφανείς λόγους. Ναι, νομίζω δεν χρειάζεται να συνεχίσουμε να πούμε. Καταλάβες τι γίνεται? Κοκτέιλ εργασιακού μεσαίου, να βάλω και έναν τίτλο. Κατάλαβες τι γίνεται. Ειρήνη. Καμία σοβαρότητα. Καμία όμως. Ο άνθρωπος που τον έχουν καλέσει στο πάνελ να μιλήσει δεν δείχνει καμία σοβαρότητα. Δεν είναι υποχρεωτικό, δεν θα ισχύσει. Είπαν έτσι, αλλά θα γίνει αλλιώς. Καμία σοβαρότητα. Σε αυτή τη χώρα επιτέλους, δηλαδή πότε θα βρει ένας φορέας να αρχίσει να επιβραβεύει, ρε παιδιά, τη σοβαρότητα, την ευθύνη για αυτά που λέμε. Δεν υπάρχει να ελέγξει τα κανάλια, υπάρχει το Σουρού. Πού είναι, τι λέει, τι είπε αυτός? Τον είχαν καλεσμένο, τι είπε? Καμία συνοχή. Μα τι να σου κάνει το Σουρού από τη στιγμή που ο εργατολόγος λέει ότι αυτά είναι υπογεγραμμένα, δεν τόλμησαν για τους λόγους που εξηγεί, και ο άλλος που είναι εκεί, τι να πει? Αναμασάει και λέει όχι, και με 40% προσάρτηση. Άμα θέλει ο εργαζόμενος, άμα δεν θέλει, και με κάποιες βιομηχανίες είναι υποχρεωτικό το 7ήμερο. Πριν, για να δώσω αυτό το βίντεο, επειδή ήταν στα αγγλικά όσα βίντεο έψαξα, το πώς μας χλεβάζουν στο εξωτερικό, στην Αμερική, στην Αγγλία, με βιντεάκια, αλλά δεν ήταν στα ελληνικά και δεν τα έβαλα, ότι και με χλεβασμό δηλαδή ο δημοσιογράφος λέει είστε σίγουρος ότι λέει αυτό? Μα να σας τα δείξω, υπογραφές είναι εδώ πέρα, ότι μιλάμε για 7ήμερο. Λέει εμείς, λέει, προσπαθούμε τώρα, και όχι προσπαθούμε, θα γίνει, να θεσπίσουμε 4ήμερο με τις ίδιες αποδοχές και απολαβές. Λοιπόν, και εσείς τώρα εδώ μου λέτε, μα να, μόνο στην Ελλάδα γίνεται αυτό. Μόνο στην Ελλάδα γίνεται αυτό. Δηλαδή γίναμε οι χλέβοι όλου του κόσμου. Μας χλεβάζουν κυριολεκτικά, ποιον? Τη χώρα μας.
που αν διαβάσει κανένας την ιστορία των προγόνων μας, θα δουν ότι ακόμα και οι δούλοι ποτέ δεν είχαν το ρόλο του δούλου που γνωρίζουμε στην διάρκεια της ιστορίας. Ο δούλος μπορούσε, κάθε σπίτι είχε τον δούλο του, μπορούσε να καταγγείλει τον εργοδότη, το αφεντικό, για κακομεταχείριση, για πάρα πολλά άλλα πράγματα. Μπορεί να το καταγγείλει πραγματικά δηλαδή. Άρα αυτή η δουλεία που ασκείται με υπογραφές και με μνημόνια κατά του Έλλην πολίτη, δεν τη χωράει δηλαδή η λογική. Και από τη στιγμή που είναι κεκτημένα εργασιακά δικαιώματα, δεν μπορείς να αγγίξεις τα κεκτημένα εργασιακά δικαιώματα σε ένα κράτος δικαίου. Άρα, αυτός ο κύριος που μιλάει στην τηλεόραση μαζί με τους δημοσιογράφους και όλοι οι άλλοι που μας δίκουν, ζουν σε ένα σκοτάδι ή ζουν μέσα στο χώμα και δεν βλέπουν γύρω τους, αλλιώς δεν μπορώ να το εξηγήσω. Όχι, εμάς θέλουν να βάλουν στα σκοτάδια, αυτοί μια χαρά ζουν. Εκεί θέλω να καταλήξω. Θέλω να με πείσουν εμένα ότι αυτό το σκοτάδι που αυτός έχει βάλει στο μυαλό του, ότι είναι η κανονικότητα και πρέπει να το δεχτώ κι εγώ. Γιατί όπως είπες για τη λέξη δουλεία, πώς παρερμηνεύτηκε, πώς υπήρχε παλιά, σιγά μην ξέρουμε τι γινόταν στην αρχαία Ελλάδα, γιατί το διδαχτήκαμε. Αφού όλα τα βιβλία έχουν στρεβλώσει το πνεύμα των Ελλήνων, τη φωτεινότητα, τη λάμψη, την λέξη Έλλην. Καταρχάς, τι σήμαινε, το μάθαμε στο σχολείο. Υπήρχε μάθημα πρώτη, Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη Δημοτικού. Τι σημαίνει Έλλην. Εδώ άμα το πεις, τι σημαίνει Ειρήνη Έλλην για να το μαθαίνουν από εμάς? Φωτεινή πέτρα. Λαμπερός, ο φωτεινός, Έλλην. Ακριβώς. Το λαϊκά φωτεινή πέτρα, δηλαδή τόση δύναμη που μόνο το φως μπορεί να δώσει. Αυτή τη δύναμη είναι ο Έλληνας. Αυτή τη δύναμη όμως τη στερούν του Έλληνα όταν βάζουν αυτόν τον άνθρωπο τον διοικεί. Και έχουμε σε αυτή τη χώρα 61-62 υπουργούς, 3.500 μετακλητούς, οι οποίοι ασχολούνται με το να με οδηγήσουν εμένα και σέναν στο σκοτάδι. Δεν θα τα καταφέρουν. Δεν θα τα καταφέρουν. Τους δίνω το λόγο της τιμής μου. Όπως λέει και ο ποιητής ο Ελίτης, το ανελαίητο ελληνικό φως. Το ανελαίητο με την έννοια που γνωρίζουμε, το ελληνικό φως. Όταν υπάρχει αυτός ο εργασιακός μεσαίωνας, όπως είπε, να βάλουμε και έναν τίτλο, δικαίως μπορούμε να δικαιολογήσουμε το 17 να ετοιμάζεις, Νίκο, την αντίδραση αυτής της κοπελίτσας, για να δούμε ότι πραγματικά από τα χιουμοριστικά βίντεο οι αλήθειες τρομακτικές βγαίνουν. Είπαμε ότι ενδιαφέρεσαι για τη θέση της πολίτριας. Μάλιστα. Βλέπω έχετε εμπειρία στο κομμάτι της πώλησης και της εστίασης. Ναι, δούλευα τα τελευταία χρόνια σε ένα παρόμοιο κατάστημα με το δικό σας στη Μύκονο. Έψινα, καθάριζα, έκανα καφέδες, πουλούσα. Καμιά φορά έκανα και το delivery. Ωραία, μπορούμε να ξεκινήσουμε και την επόμενη εβδομάδα, αν θέλετε. Ωραία. Απλά έχω ένα θεματάκι υγείας και δεν μπορώ πολύ με την αυτοστασία. Μέχρι τις 9-10 ώρες είμαι καλά. Μετά τις 12 αρχίζω και κουράζομαι λίγο. Ποιες 12? Καταλαβαίνω, είναι δύσκολο, αλλά εκεί μετά τις 11 ώρες, αν μπορώ να κάνω ένα διαλυματάκι 5 λεπτά να ξεκουράζομαι. Τι 11 ώρες? Εδώ 8 ώρες δουλεύουν όλοι. Αν το έχετε σπαστό, 8 ώρες το πρωί και 6 ώρες το βράδυ. Έστω, κάτι είναι και αυτό. Τουλάχιστον θα έχω λίγο κενό το μεσημέρι να πάω κανένα σούπερ, να φάω, να καθαρίσω λίγο το σπίτι. Γιατί καταλαβαίνετε, με το 7 στα 7 δεν μένει χρόνος για τέτοια. Θα μου πείτε, νέα είμαι. Αν δεν δουλέψω τώρα, πότε θα δουλέψω. Και δεν θέλω σε καμία περίπτωση να φανώ αχάριστη. Ξέρω πώς περιμένω στην ουρά για αυτή τη θέση. Μπαμπά, πήρες φορά. Εδώ δουλεύουμε 5 μέρες την εβδομάδα και οι βάρδιες είναι 8 ώρες. Δηλαδή θα δουλεύω πενθήμερο. Μάλιστα. 8 ώρες. Και 2 διαλύματα. Και 2 διαλύματα. Μάλιστα. Εσύ σε λίγο θα μας πεις ότι κολλάς και ένσημα. Δίνω και δώρο. Ντροπή σου, αλήτη. Να κοροϊδεύεις έτσι νέα παιδιά. Γελίε. Ειρήνη, αυτά που είπε ο κύριος, ο εργοδότης, είναι αυτά θα έπρεπε να τηρούνται. Πενθήμερο, 8 ώρα, δώρα και 2 διαλύματα, γιατί είμαστε και άνθρωποι και τα λοιπά. Και η κοπελίτσα που γνωρίζει την άλλη πραγματικότητα και από τους γονείς της και από την ιδία. Την έχουν πείσει ότι αυτό που ζούσε, μέσα και από το χιουμορικό βίντεο, αυτό που ζούσε ήταν η κανονικότητα. Και μόλις ο άνθρωπος παρουσίασε το λαμπερό, αντέδρασε και σηκώθηκε να φύγει. Γιατί αυτό ακριβώς συμβαίνει. Έχουμε χάσει τα αυγά με τα καλάθια στην Ελλάδα.
Μας έχουν πείσει ότι η οικονομική πολιτική, ας πούμε, είναι η υπερφορολόγηση των πολιτών. Δηλαδή ποιον? Αυτών που παράγουν. Και όλοι οι άλλοι που τα παίρνουν από εδώ και από εκεί και παραπέρα, αυτοί στο πυρόβιτο. Μας έχουν πείσει ότι καίγεται το δάσος, αλλά γιατί το ότι έχουμε ζέστη στη χώρα φταίει η κλιματική αλλαγή. Όχι ότι έχουν καταστραφεί οι πνεύμονες, όλα αυτά. Το ότι δεν έχουμε βροχές και αυτό κλιματική αλλαγή. Και αυτό όμως οφείλεται στο ότι δεν έχουμε πράσινο. Όλα δηλαδή μας βάζουν στο σκοτάδι, επιμένω. Ό,τι είναι φωτεινό το κρύβουν και βάζουν κάποιους σαν τον ΣΒΑΜ και σαν τον Χαράρι να λένε δεν σας χρειαζόμαστε, μπορούν να κάνουν τη δουλειά σας τα ρομπότ, δεν θα έχετε τίποτα και θα είστε χαρούμενοι. Όπως τώρα η κοπέλα δηλαδή, της είπε ο κύριος πενθήμερη εργασία και με δώρα και βγήκε από τα ρούχα της μέσα από το χιουμοριστικό βίντεο για να δείξει ότι στην Ελλάδα έγινε κανονικότητα η στρέβλωση. Έγινε βαθύ, είναι πολύ βαθύ αυτό που μας συμβαίνει. Δεχόμαστε τα πάντα. Ναι. Δεχόμαστε τα πάντα, μένω σε αυτό, δεν έχω στείλει βίντεο και αν και είχα καμιά δεκαριά, είναι περιορισμένος και ο χρόνος μας. Το 24% στο ελαιόλαδο που είναι πρώτης ανάγκης, γιατί και βασική τροφή σημαίνει ότι μόνο με αυτό μπορείς να ζήσεις σε αρκετό χρονικό διάστημα και θα έπρεπε πάντοτε, ο νόμος έλεγε ότι τα είδη πρώτης ανάγκης, όπως είναι τα σιτηρά που τρώμε εδώ, το ψωμί δηλαδή, το αλεύρι, το λάδι, τα γαλακτοκομικά θα πρέπει να είναι προσιτά σε όλα τα νοικοκυριά. Και είχα πολλά βίντεο όπου δείχνουν άλλες χώρες, στην Ισπανία που έχει μηδενίσει τον ΦΠΑ στο ελαιόλαδο. Εδώ είναι 24% και το καφές 24% και δείχνει έναν μαγαζά τώρα ένα βίντεο που λέει ότι ναι, είναι 24% πήγε, αλλά θα το συνηθίσει ο Έλληνας όπως έχει συνηθίσει και όλα τα άλλα. Θέλει να πει ότι η αντίσταση δεν υπάρχει καμία και είχαν βγάλει πάλι τα παπαγαλάκια τους δημοσιογράφους να λένε ότι και το λάδι, η φράση της αρτηρίες, κάτι που είναι εξαιρετικά λάθος, ίσα ίσα το λάδι είναι που ανοίγει τις αρτηρίες και αν μειώνουμε το ΦΠΑ στα τρόφιμα θα υπάρχει υπερκατανάλωση και αυτό θα είναι υπέρ των πλουσίων και υπέρ των σούπερ μάρκετς. Άκου λογική τώρα, Ειρήνη, και γι' αυτό έχουμε και υψηλά και έχουμε και έναν πρωθυπουργό, τον ίδιο τον πρωθυπουργό, στο βήμα να λέει ότι το τυρί κάνει εδώ 6 και 7, αλλά δεν λέει ότι είναι τα 400 γραμμάρια. Και υπάρχει και ένας νεαρός ο οποίος ανεβάζει στην Ολλανδία, τον έχουμε ανεβάσει αρκετές φορές, να δείχνει της Ολλανδίας και εδώ και ειδικά την ακρίβεια και να λέει ότι εγώ εδώ σας μιλάω για τιμές κιλού, λίτρου. Το ελαιόλαδο, το έξτρα παρθένο εδώ κάνει 8 και 20 και πολλές φορές εισαγωγής από την Ελλάδα. Εκεί, γιατί πουλιέται το τετράκιλο εδώ που έχω πάει στο σούπερ τώρα πρόσφατα, η Ειρήνη, τετράκιλο, όχι 5 που συνηθιζόταν, είναι το τρίκιλο, πάει 52 ευρώ. 52 ευρώ μια πολυπληθής οικογένεια, μια μεγάλη οικογένεια που μισό κιλό ελαιόλαδο θα το έχει στην καθημερινότητα, σε σαλάτες, σε φαγητό και έτσι. Πώς μπορεί να ανταπεξέλθει με 24% ΦΠΑ σε είδη πρώτης ανάγκης? Βρε Αθηνά, το έχεις αναφέρει γιατί το έχεις μελετήσει πολλές φορές για τις ατζέντες τις διάφορες. Το σχέδιο είναι ο κόσμος να αποδυναμωθεί, να χαθεί η παραδοσιακή οικογένεια και πραγματικά και ουσιαστικά και όπως θες πάρτο. Όταν δεν θα έχει να ταΐσει τα παιδιά, δεν θα κάνει παιδιά. Έτσι δεν είναι? Όταν δεν θα έχει να ταΐσει τα παιδιά, η άλλη οικογένεια θα διαλυθεί από την κρίνια. Και εγώ σου έχω άλλο όμως, σου έχω κάτι ευχάριστο. Επειδή είμαι αρτοποιός και το έχω αναφέρει πάρα πολλές φορές, εμένα, τον προηγούμενο μήνα, όλοι οι προμηθευτές μου κάνανε έκπτωση. Γιατί δεν το αναφέρει καμία τηλεόραση, μόνο εμένα? Έπρεπε να διάσουν τα μπάρια τους, γιατί τώρα αλώνησε ο κόσμος εδώ πέρα και θα γεμίσουν με καινούριο στάρι, με καινούργια λέσματα. Κάνανε έκπτωση, το άκουσες πουθενά από τα ΜΜΕ. Εκτόσεις φοβερές παντού, γιατί το αλεύρι στην Ελλάδα είναι φτηνό. Άρα πώς το παίρνει ο καταναλωτής? Ναι. Όταν έχει 0,29 το στάρι, δεν μπορούμε να μιλάμε για αύξηση. Το ΦΠΑ φέρνει την αύξηση που έχουμε και σε άλλη εκπομπή, ότι πάει όλο στην Ευρώπη. Οι ενδιάμεσοι έμποροι
και όλα τα συναφή. Ο πολίτης είναι έρμεο του κράτους, που στην ουσία το ξεμένιαμα από κράτος που είπα είναι σε θέματα υγείας, σε θέματα ασφάλειας. Στην ουσία το κράτος κάνει καλά τη δουλειά του, αλλά για αλλωνών τα συμφέροντα, όχι των Ελλήνων πολιτών. Γιατί και η εφημερίδα που διαβάζω, που την έχω αναφέρει πάρα πολλές φορές, είναι τη μεγαλύτερη σε κυκλοφορία, η Καθημερινή, 2 κυριακάτικες εκδόσεις, 23 Ιουνίου και 30 Ιουνίου. Προκαλώ οποιονδήποτε. Αυτό το πράγμα που γράφουμε από κάτω, η Ελλάς φλεγόμενη, βέβαια ταιριάζει σε όλα τα θέματα, παντού φλέγεται η Ελλάς και οικονομικά και ηθικά και παντού. Αλλά όσον αφορά την ουσία της λέξης φλεγόμενη και της πυρκαγιάς, δεν αναφέρει τίποτα. 36 σελίδες 23 Ιουνίου, 36 σελίδες 30 Ιουνίου. Μελέτησα σπιδαμή προς σπιδαμή, κουβέντα για τις φωτιές. Δηλαδή τίποτα απολύτως, τίποτα. Όχι να δείξει φωτογραφία, να κάνει ένα ρεπορτάζ, μια αναφορά. Αντίθετα, να μιλάει ότι αυτά που γίνονται στη Γαλλία, ευτυχώς δεν γίνονται εδώ, εμείς είμαστε μια όση σταθερότητος, ότι πανηγυρικά η διακυβέρνηση της χώρας επιβεβαιώθηκε με τις εκλογές του Ιουνίου πέρσι. Τέτοια. Μία αναφορά στις πυρκαγιές δεν έχει κάνει. Εσύ διαβάζεις δηλαδή μια εφημερίδα επιστημονικής φαντασίας, Ειρήνη. Ναι, αλλά εγώ αντλώ πάρα πολλά θέματα από εκεί με την έννοια της άλλης πλευράς. Ναι. Αφού το λέει η εφημερίδα, αυτό ισχύει. Δεν το παρουσιάζει γιατί πρέπει να το ξεχάσουμε. Μας πάει... Τι να σας πω για τον Άσαντ που λέγατε στην εκπομπή. Ξέρεις πώς τον αναφέρει? Ιεραπόστολος ή Σαμπότερ. Αφού ταιριάζει. Ακούει το Ροπολίτσι, μάλλον το ακούει, το διαβάζει. Τι είναι αυτό? Ιεραπόστολος ή Σαμπότερ? Ή το πώς βρίζει στην κυριολεξία Σαμαρά, χωρίς να λέει τα ονοματικά, λέει η άλλη πλευρά της Νέας Δημοκρατίας, που τόλμησαν να μιλήσουν κατά του Μητσοτάκη. Η εφημερίδα Καθημερινή. Λέει ότι εντάξει, το καταλαβαίνουμε, σύγκρουση τραυματισμένων εγωισμών. Η ιδεολογοποίηση, λέει, του φθόνου. Ότι μιλήσει κατά του Μητσοτάκη το λέει έτσι. Σοβαρά. Αλλά η ιδεολογοποίηση του φθόνου είναι αυτή. Χαρά στην υπομονή σου, Ειρήνη, που μπορείς και διαβάζεις αυτή την εφημερίδα. Επειδή πρέπει να προετοιμάσω κάποια βίντεο, βλέπω εκατοντάδες βίντεο κάθε εβδομάδα. Το ξέρεις ότι κάθε μέρα έχω δει βίντεο, κάθε μέρα καταναλώνουμε εδώ στην Ελλάδα 1 εκατομμύριο Prozac. 1 εκατομμύριο είμαστε, όχι 10, γιατί έχει και μωρά, έχει και ας πούμε 4 εκατομμύρια, 5 εκατομμύρια Έλληνες καταναλώνουν 1 εκατομμύριο την ημέρα Prozac. Και άλλα, δεν είναι μόνο αυτό, αλλά μιλάμε για το Prozac, για να μου διάζει ο εγκέφαλος και για να αντέχουμε. Και μην ξεχνάμε ότι η χώρα μας, από όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί μόνο αρνητικές πρωτιές έχουμε, δεν έχουμε καμία θετική, ούτε μία θετική, γιατί τις μετράω, τις βάζω συν, πλην, η ζυγαριά έχει φτάσει, έχει γίνει έτσι, ότι είμαστε η πρώτη χώρα με τη μεγαλύτερη κατανάλωση στην Ευρωπαϊκή Ένωση, έτσι, που έχουμε υποτίθεται κοινά προβλήματα. Τι στην ευχή ένωση είμαστε? Είμαστε Ευρώπη ή δεν είμαστε? Είμαστε μέσα στην Ευρώπη, υπογράψαμε τα ίδια πράγματα, δίνουμε το ΦΠΑ μας, το 1/4 του ΕΠ μας. Λοιπόν, είμαστε πρώτοι στην κατανάλωση ψυχοφαρμάκων και ειδικά στον εγκλισμό. Στην Ψιτάλια και παντού που έχουν γίνει έλεγχοι, 5πλασιάστηκαν αυτές οι ποσότητες. Δεν υπάρχει σπίτι που να μην έχει χάπια τέτοιου είδους ψυχοφάρμακα για να αντέξουμε, Ειρήνη. Πάμε λίγο παρακάτω. Γι' αυτό η εφημερίδα τα τονώνει αυτά. Τα τονώνει η εφημερίδα. Σε βγάζει τρελό. Ναι, μα αυτό που λες, είμαστε τι γράφει όαση και συγκριτικά με άλλους και... Ναι, ακριβώς έτσι ακριβώς. Όαση σταθερότητος. Πρώτη σελίδα, στο κύριο άρθρο. Όχι, όντως έχει ένα δίκαιο εδώ. Σταθερότητος της κακής κατάστασης. Είμαστε σταθερά στην αρνητική πλευρά. Η επιβράβευση της πολιτικής του Μητσοτάκη ήταν οι εκλογές.
Δηλαδή, σαν φρασιολογία, είναι το απόλυτο σκοτάδι που έλεγα πριν. Παπαχελάς, έτσι. Μιλάμε για παπαχελά τώρα. Για να δούμε το ρόλο των δημοσιογράφων και πώς ξεπλένουν διαρκώς πολιτικά σκάνδαλα. Δηλαδή, αυτοί οι άνθρωποι πραγματικά τους βγάζω το καπέλο μερικές φορές. Πώς μπορούν και διαστρεβλώνουν και στρεβλώνουν και σκοτεινιάζουν και τσαλακώνουν πράγματα που τα βλέπεις, τα ακούς, τα μυρίζεις και σου λένε δεν είναι ακριβώς έτσι. Πάμε λίγο στον Λιάγκα στο 24 να δούμε ο Σάλιαγκας, όπως τον λέω, πώς ξεπλένει Αυγενάκη, κάτι που ταρακούνησε πάλι τα πράγματα. Μία γεύση να πάρουμε λοιπόν. Λευτέρη μου, καμιά φορά την πατάμε κιόλας στη ζωή. Και όταν την πατάμε, η κακιά η ώρα. Ήρθε η κακιά η ώρα. Τα νεύρα μας, τι να κάνουμε. Τι να κάνουμε τώρα. Και ο Λίτρας κακιά η ώρα ήταν. Και τη άπησε στο ξύλο την άλλη. Δεν την έδερνε κάθε μέρα. Αυτό είπε και ο Λίτρας και αυτό πιστεύουμε. Και η ίδια αυτό λέει. Δεν με είχε δει ποτέ. Το αξίζει. Δεν ξέρω αν το αξίζει. Η δικαιοσύνη το ξέρει αυτό. Αλλά μία στιγμή ήτανε. Μία στιγμή που του κατέστρεψε πολύ στη ζωή. Αλήθεια είναι αυτό. Ειρήνη. Δεν σου να του καταστρέψει. Εγώ άλλο πιστεύω ότι φταίει. Φταίει εκείνο το έρμο το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, όποιος έχει περάσει από εκεί, είναι άλλα αντάλλο. Θυμάστε το Λιβάνι που του έλεγε ο Δήμαρχος Πάρτης. Υπουργέ μου, θυμάστε τα λεφτά που τα μοιράζαμε με σακούλες για να... Λοιπόν, και εκείνος Υπουργός Γεωργίας ήταν τώρα. Και τούτος εδώ, ο Υπουργός Γεωργίας, έλαβε με την απουσία του. Ρε, τίποτα δεν άφησε. Όλα πριν τις εκλογές δεν τα έχουμε λύσει. Η κοινή αγροτική πολιτική που έχουμε θεσπίσει και έχουν φασίσει θα γίνει. Τίποτα δεν έγινε, ρε φίλε. Τίποτα απολύτως δεν έγινε. Και αυτός ο άνθρωπος για άλλη μια φορά επιβεβαίωσε αυτά που συζητάμε. Απόλυτος κινησμός, μεγάλη έπαρση και δεν τρέχει τίποτα. Κάνουνε πλάκα μαζί μας. Δεν τρέχει τίποτα. Πήρες Βάρνα όλα τα κανάλια για να πει να μασίσει Ιταλό, γιατί μετανόησε γι' αυτό. Δηλαδή και 3 φορές τον έχουν κάνει ανακοίνωση ότι να προσέλθει εκεί. Τη βαναυσότητα αυτή που έδειξε προς τον υπάλληλο. Θα ξεχαστούν τα πάντα. Με το θέμα, πώς λεγόταν, του παιδιού που πνίξανε, που πήγε να αποβιβαστεί στο αυτό. Σήμερα έπεσε στην αντίληψή μου απολύτως τίποτα. Έχεις ακούσει κάτι? Κακιά στιγμή μωρέ θα ήταν. Κακιά στιγμή θα ήταν και αυτό. Κακιά στιγμή και εκεί. Δεν γίνεται κάθε μέρα και ο Λίτρας κάθε μέρα δεν την έδερνε, αλλά και μία φορά λέει το έκανε. Εδώ να συμπληρώσω ότι όταν πήγε στο νοσοκομείο αυτή η γυναίκα είχε και παλιά σπασίματα ασιαγόνος και πολλών, αλλά μία φορά έπεσε από τις σκάλες, γιατί αυτό είπε στην αρχή, μία φορά γίνεται, μία φορά παίρνεις το μαχαίρι και μαχαιρώνεις κάποιον, αλλά αφαιρείς τη ζωή κάποιου. Οι 17χρονοι τώρα, να δούμε μία φορά γίνεται, πάμε λίγο και στο 6 για να δούμε ότι γίναμε Σικάγο που έλεγε και ο Παπαγιαννόπουλος για την 17χρονη στον δρόμο και μετά από 30 λεπτά που ήρθε το ασθενοφόρο. Η στιγμή που η 17χρονη παρασύρεται από αυτοκίνητο και αμέσως μετά να μένει τραυματισμένη στο δρόμο επί 28 ολόκληρα λεπτά και να περνούν μια σειρά από οχήματα, άλλα από δίπλα και κάποια πάνω από το σώμα της. Κανείς αρχικά δεν μπαίνει στη διαδικασία να καλέσει σε βοήθεια. Κανείς δεν σταματά και δεν κατεβαίνει από το όχημά του για τις πρώτες βοήθειες, αλλά και για να προστατέψει την άτυχη κοπέλα από τα νέα σφοδρά χτυπήματα με μεγάλη ταχύτητα. Είναι εικόνες που κατέγραψε κάμερα ασφαλείας στη Λεωφόρο Αθηνών προς το Σκαραμαγκά τα ξημερώματα. Με τη 17χρονη να βρίσκεται πλέον μεταξύ ζωής και θανάτου στο νοσοκομείο που μεταφέρθηκε μετά από μεγάλη καθυστέρηση και μετά από μια σειρά χτυπημάτων. Όλα ξεκινούν σε αυτό το σημείο. Το φανάρι για τους πεζούς είναι κόκκινο. Η νεαρή φαίνεται να βρίσκεται στο πεζοδρόμιο πάνω στη διαχωριστική νησίδα. Αρχίζει να διασχίζει την αριστερή λωρίδα στη Λεωφόρο Αθηνών και σε αυτό το σημείο ένα αυτοκίνητο την εξφεντονίζει χωρίς το άτομο που οδηγεί να σταματά. Για λίγα εκατοστά φαίνεται να μην περνά από πάνω της το όχημα που ακολουθεί. Μια νταλίκα προσπερνάει με ταχύτητα την 17χρονη και φρενάρει απότομα λίγα μέτρα πιο κάτω, μόλις ο οδηγός συνειδητοποιεί ότι υπάρχει άνθρωπος στην άσφαλτο. Οι εικόνες που εκτιλήσονται στη συνέχεια είναι το ίδιο σκληρές. Κανένα από τα οχήματα που περνούν δεν σταματάει. Κάποια μειώνουν ταχύτητα και συνεχίζουν κανονικά την πορεία τους.
αυτό το μαύρο αυτοκίνητο σταματάει, ο οδηγός κάνει όπισθεν και προσπερνάει το άτυχο κορίτσι χωρίς να σταματήσει. Η απάθεια ορισμένων εξοργίζει. Από την πολυσύχναστη λεωφόρο περνούν εκατοντάδες αυτοκίνητα. Πολλοί οδηγοί ήταν αυτόπτες μάρτυρες της παράσυρσης, όμως σχεδόν για μισή ολόκληρη ώρα η 17χρονη έμεινε μόνη και αβοήθητη. Μέχρι και περιπολικό πέρασε εκείνα τα λεπτά από το αντίθετο ρεύμα. Σχεδόν ένα λεπτό αργότερα από τη στιγμή της παράσυρσης, πεζοί έχουν μαζευτεί στην απέναντι πλευρά της λεωφόρου, ενώ αυτοκίνητα, μηχανές και φορτηγά συνεχίζουν να περνούν κανονικά, σαν να μην υπάρχει άνθρωπος χτυπημένος στην άσφαλτο. Το ασθενοφόρο έχει ειδοποιηθεί και λίγο πριν φτάσει στο σημείο, πεζοί προσπαθούν να κόψουν την κυκλοφορία και σπέβδουν να βοηθήσουν. Ειρήνη. Αυτό μου θυμίζει λίγο και το άλλο το βίντεο που κυκλοφόρησε στη Ζάκυνθο, που γλένταγαν σε χορό και δίπλα φαινόντουσαν οι φλόγες. Κάτι έχουμε πάθει. Ούτε τα ηρεμιστικά που έδειξες πριν και είπες πόσα παίρνουμε μπορούν να μας βοηθήσουν τελικά. Έχουμε ξεφύγει. Κοίταξε τώρα εδώ βίντεο. Σαν και αυτό, η κοπέλα χτυπημένη και περνάγανε και δεν τρέχει τίποτα. Εδώ γλεντάει ο κόσμος, χορεύει και κοίτα πίσω τι γίνεται. Και το τραγούδι Θαρώ που χόρευε ζεϊμπέκικο η κυρία ήταν «Βρέχει φωτιά στη στράτα μου». Και μία άλλη που ρωτήθηκε τι κάνεις εκεί καίγεται και τι να κάνω εγώ που καίγεται, να αφήσω την ψυχαγωγία μου. Η απάθειά μας, η απανθρωπιά μας έχει φτάσει σε τέτοιο σημείο, Ειρήνη, που είχα ξαναπεί ότι ενός Εβραίου του Κόνραντ, ένα βιβλίο πριν δεκαετίες που διάβαζα, τα 7 θανάσιμα αμαρτήματα του πολιτισμού μας, ήμουν μικρή σχετικά και δεν γνώριζα την διαφθορά και όλο αυτό που γίνεται. Δεν νόμιζα ότι αφού έχουμε κράτος όλα πάνε καλά, και μέσα στα 7 αμαρτήματα αυτό που δεν κατάλαβα τελείως δεν το κατάλαβα τότε, μιλώ και για 50 χρόνια κοντά πίσω, ήταν η κατάρρευση των αξιών. Και έλεγα τι να εννοεί τώρα, δεν καταλάβαινα καθόλου τι εννοεί. Αν και διάβασα το κεφάλαιο εκείνο, και όμως αυτό είναι το πρώτο. Έτσι, όλα τα άλλα έπονται, τα 7. Είχε και από τότε υπερπληθυσμό, γιατί ήταν ενημερωμένο το παιδί ότι θα καταλήξουμε εκεί, γι' αυτό είπα την εθνότητά του, όχι για κανέναν άλλο λόγο. Για κάποιο λόγο όλοι αυτοί που έχουν γράψει βιβλία μελλοντολογίας γίνονται ακριβώς και πιο δραματικά από ό,τι έχουν γραφτεί. Η κατάρρευση των αξιών, Ειρήνη, έτσι, τρομακτικό. Αρχές και αξίες. Μια ζωή χωρίς αυτά, τι είναι? Αν δεν σε ενδιαφέρει η αλήθεια, αν δεν σε ενδιαφέρει η αισθητική, αν δεν σε ενδιαφέρει η ευθονία, αν δεν σε ενδιαφέρει η δικαιοσύνη, τότε τι σε ενδιαφέρει? Η ανδρεία, η ελευθερία, δεν μας ενδιαφέρει. Και πάνω απ' όλα το γνώθεις αυτόν. Πρέπει να είσαι σε θέση κάθε μέρα να τεστάρεις τον εαυτό σου και να πεις έκανα λάθος, δεν έκανα. Αυτή είναι η πραγματική δικαιοσύνη. Αν εσύ την επιβάλλεις στον εαυτό σου, αυτόματα θα την επιβάλλεις και στο περιβάλλον σου. Θα κάνει και ο άλλος το ίδιο. Όταν εσύ όμως στερείς καθρέφτη δικαιοσύνη στο σπίτι σου και έχεις ένα καθρέφτη μόνο να δει αν πέτυχε το χρώμα. Έτσι δεν είναι? Ναι. Ή αν πάει αυτό το συγκεκριμένο τύπος γυαλιού, αν έχει τέτοιο καθρέφτη, οδηγείσαι σε τέτοιες σκηνές. Να καίγεται η Ζάκυνθος και εσύ να χορεύεις. Να έχει χτυπηθεί το κορίτσι στον δρόμο και να περνάνε τα αυτοκίνητα δίπλα. Έκοβε το αυτοκίνητο, έβλεπε και συνέχισε. Δεν τρέχει τίποτα. Και απ' την άλλη να βλέπεις. Άλλο θέμα τώρα που κόπτεται και η καθημερινή. Τι θα γίνει με τα δέσποτα? Πώς θα μαζέψουμε τα δέσποτα? Εδώ έχεις άνθρωπο στον δρόμο και δεν τον μαζεύεις. Μα αδέσποτο να ήταν στον δρόμο θα σταματούσαν, θα έλεγαν αδέσποτο όπως λες εσύ. Ναι, είναι ένα θέμα και αυτό, έχει και τη σοβαρότητά του, δεν λέω. Αλλά η κοπέλα, η αδέσποτη στη Λεωφόρο Αθηνών, τυπημένο από το κορίτσι εκεί πέρα και να περνάνε με αυτή την ταχύτητα και η πεζή από απέναντι. Μα το είδες, μπορεί να τρέξει, να εμποδίσει την κυκλοφορία αμέσως. Τι λέτε ρε παιδιά, αν δεν είμαστε σε θέση να πάρουμε αμέσως στα χέρια μας τη διαχείριση τέτοιων καταστάσεων, περιμένουμε να τις πάρει το κράτος. Το κράτος δεν τις παίρνει, το είπαμε, ξεμείναμε. Αυτοί που μας διοικούν φωτογραφίζονται. Τι θυμήθηκα τώρα, φωτογραφίζονται με τους χορηγούς τους. Τους βλέπεις με το ΣΒΑΜ, με τον άλλον το Σόρος,
με τα απέσια πλάσματα, με τον Bill Gates, φωτογραφίζονται με αυτούς τους ανθρώπους που τους χρηματοδοτούν. Τι θα κοιτάξουν, τι θα γίνει στις εθνικές οδούς ή τι θα γίνει στα νοσοκομεία, που επιμένω, θέλω να το λέω κάθε φορά που κάνω εκπομπή μαζί σου. Κάθε φορά. Δεν εννοείται κράτος που να ανήκει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στον ΟΗΕ, όπου ανήκουν, εν πάση περιπτώσει, στη γη, και να έχει σε λίστα αναμονής παιδιά στο χειρουργικό, στο Αγλαία Κυριακού. Δεν υπάρχει πολιτισμός. Χιλιάδες, έτσι. Πόσες χιλιάδες περιμένουν. 200. Ναι. Και για να δούμε, γιατί κολλάει πολύ αυτό στην πρόταση που είπες, μη ξεμείναμε από κράτος, ότι την μητέρα μου που είχε καρδιολογικό πρόβλημα έντονο, άμεσο, και είναι μια γυναίκα που την κατέστησαν να παίρνει 3 εκατοστάρικα σύνταξη, άρα δεν μπορεί να πάει να δώσει άλλα χρήματα έξω. Μετά από 6 μήνες θα γινόταν η εξέταση αυτή. Φυσικά ζορίστηκε, δώσαμε από εδώ από εκεί και έκανε την εξέταση και σώθηκε η γυναίκα, με την έννοια ότι καταλάβαμε ποιο είναι το αίτιο. Πάμε στο 7 να δούμε τι γίνεται σε άλλο θέμα που έχουμε ξεμείνει, στο 7. Μιας ανθρώπινης ιστορίας αναδεικνύει τη γύμνια του συστήματος υγείας στην Ελλάδα. Η Χριστίνα Δούβρου, μια 73χρονη γυναίκα, έφυγε από τη ζωή περιμένοντας τα αποτελέσματα της βιοψίας, τα οποία βγήκαν 3 μήνες μετά το θάνατό της. Όταν σήκωσα το τηλέφωνο και μου λέει ο άνθρωπος, ψάχνουν τη μητέρα σου για τη βιοψία, δηλαδή εντάξει, έχασα τα πάντα. Δηλαδή λέω, παιδιά, δεν μπορεί να μου συμβαίνει αυτό το πράγμα. Δηλαδή μετά από 4 μήνες με καλείτε για να μου πείτε ότι σας ψάχνουμε, τόσο πολύ καθυστέρηση. Σύμφωνα με τον κύριο Δούβρο, η 73χρονη πήγε στο τμήμα επιγόντων περιστατικών του νοσοκομείου Ρεθύμνου με γυναικολογική αιμορραγία τέλη Ιουνίου το 2023. Της έκλεισαν ραντεβού για απόξυση 1 εβδομάδα αργότερα, οπότε και έλαβαν παράλληλα δείγμα για βιοψία. Η οδηγία ήταν μετά από 1 εβδομάδα, ελάτε να κάνουμε απόξυση, να καθαρίσουμε τη μήτρα, έτσι να πω τη λέξη αυτή. Όταν πήγατε στα επίγοντα, τι εξετάσεις έγιναν? Δεν έγιναν εξετάσεις. Μόνο μας ήταν οι γιατροί με το μάτι. Μετά την επέμβαση, η γυναίκα δεν αισθανόταν καλά και πήγε στη Σουηδία, από όπου καταγόταν, περί τα μέσα Ιουλίου, όπου μετά από 2 μέρες στο νοσοκομείο της πόλης διαγνώστηκε με καρκίνο σε 4 σημεία. Το δείγμα της βιοψίας λήφθηκε στις 4 Ιουλίου και παρελήφθη από το εργαστήριο της Αθήνας 2 εβδομάδες αργότερα. Η Χριστίνα Δούβρου άφησε την τελευταία της πνοή στις 6 Αυγούστου, με τα αποτελέσματα της βιοψίας να βγαίνουν αρχές Νοεμβρίου, 4 μήνες μετά τη λήψη του δείγματος. Αρχές Νοέμβρη, δηλαδή μετά από 3,5-4 μήνες. Η ομή πραγματικότητα με την οποία έρχονται αντιμέτωποι χιλιάδες ασθενείς αποτυπώνεται στην ιστορία αυτής της οικογένειας, η οποία μένει ταυτόχρονα με ένα τεράστιο γιατί και γύρω από την ελλειπή περίθαλψη, όπως δηλώνουν, της Χριστίνας Δούβρου. Και αντιμετωπίζετε κι εσείς ένα πρόβλημα, Ειρήνη. Καλό είναι να βάζουμε και βιώματα δικά μας για να δούμε ότι εμείς δεν είμαστε αλλού. Είμαστε εδώ και φυσικά όλα αυτά τα βλέπουμε και στα δικά μας γεγονότα, ότι όλα βάλατε βαθιά το χέρι στην τσέπη για πάρα πολλές χιλιάδες, αλλά οι κρατήσεις και οι εισφορές μια χαρά κρατούν, έτσι δεν είναι? Που με αυτές τις κρατήσεις θα μπορούσατε να έχουμε όλοι 3 ακόμα ιδιωτικές εταιρείες, που όπως λέω για την νοσηλεύτρια να είναι το ελικόπτερο έτοιμο να παραλάβει ασθενή εκείνη την ώρα. Θα σου δώσω παράδειγμα. Η πεθερά μου είναι 90 χρονών. Το βιβλιάριο υγείας της είναι ανέπαφο. Η υγιέστατη πάντα δεν χρειάστηκε ποτέ τη βοήθεια του κράτους όσον αφορά την κάλυψη την ιατροφαρμακευτική. 90 χρονών. Όταν προσάστηκε ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα με τα μάτια της και πήγε στο Αττικό, της έδωσαν ραντεβού σε 3 μήνες. Μάτωνε το μάτι της και της είπανε σε 3 μήνες. Με καθαρό βιβλιάριο. Πήγε έξω, έδωσε 2.500 και αμέσως την κοίταξαν. Γιατί ρε φίλε, πού είσαι ρε κράτος? Άρα φλέγεται το κράτος όλο στην κυριολεξία σε όλους τους τομείς.
Ναι. Και τι θέλει ο πολίτης? Ασφάλεια, υγεία, εργασία. Εργασία, όχι δουλειά. Γιατί αλλάξαμε τον τόνο, από δουλεία το κάναμε δουλειά. Εργασία, έτσι. Εργασία, ασφάλεια, υγεία. Αυτά τα τρία, τα βασικότατα για να μπορεί να ζει ο πολίτης. Αν δεν υπάρχουν, τότε είσαι ένα σάπιο κράτος. Από ό,τι ενημερώνει ο σκηνοθέτης, έχει βρει ένα βίντεο για αυτά που λέγαμε από Ολλανδία, που μας έρχονται κάποια βίντεο. Είναι το 9, όπως μου λες, Νίκο. Για βάλ' το λίγο να δούμε. Είμαι σοκαρισμένος και θέλω να το μοιραστώ μαζί σας. Μόλις ολοκληρώσαμε την πρώτη μέρα από τις 2 ημέρες ενός εσωτερικού event, στο οποίο έχω την τιμή να είμαι ο οικοδεσπότης. Φιλοξενήσαμε σημαντικούς καλεσμένους, οι οποίοι έκαναν ομιλίες και μοιράστηκαν πληροφορίες, οι οποίες είναι πολύ σημαντικές για τους παρευρισκόμενους. Ανάμεσα στις παρουσιάσεις, ξεχώρισα μία που αναφερόταν στην ετήσια έρευνα της εταιρείας για την υγεία της εταιρείας, Organization Health Index. Μέσα από αυτή την έρευνα, η εταιρεία μας συλλέγει απόψεις από όλους τους εργαζόμενους και δημιουργεί κάθε χρόνο δείκτες οι οποίοι αξιολογούν την υγεία της εταιρείας, του οργανισμού. Αυτοί οι δείκτες περιλαμβάνουν διάφορα κριτήρια, όπως είναι το πόσο εμπνέει η ηγεσία, την ισορροπία ανάμεσα στη δουλειά και στην προσωπική ζωή, αυτό που ονομάζουν work-life balance, αλλά και τις ετήσιες απολαβές και τις συνολικές απολαβές και μπόνους των εργαζομένων. Αυτό όμως που με εντυπωσίασε περισσότερο ήταν μια φράση που υπόθηκε από μια συνάδελφο. Είπε: «Θέλω να έχω ξεκάθαρη γνώση του τι εξέλιξη θα έχω στο ρόλο μου τα επόμενα χρόνια, αν η εταιρεία θέλει να με πείσει να μείνω». Αυτή η φράση μου έμεινε. Γιατί όντας 6 χρόνια στην Ολλανδία, ακόμα δεν μπορώ να συνειδητοποιήσω τη διαφορά στην κουλτούρα εδώ. Στις πετυχημένες εταιρείες της Ολλανδίας, η ευημερία και η ικανοποίηση των εργαζομένων είναι η προτεραιότητα. Οι εταιρείες αυτές καταβάλουν κάθε προσπάθεια για να κρατήσουν τους εργαζόμενους ευχαριστημένους, επειδή οι ευκαιρίες είναι πολλές και οι άνθρωποι θα μείνουν μόνο τελικά αν είναι ευχαριστημένοι. Έρχομαι όμως από την Ελλάδα, όπου έζησα μια τελείως διαφορετική κατάσταση και άλλη φιλοσοφία. Η φιλοσοφία εκεί ήταν να κρατούν τους εργαζόμενους φοβισμένους. Αισθάνομαι λοιπόν σαν να έρχομαι από έναν άλλο πλανήτη. Και ξέρω πως κάποιοι θα σπεύσετε στα σχόλια να πείτε ότι τα βάζω με τη χώρα μου. Όμως όχι, δεν έχω τίποτα με την Ελλάδα. Έχω όμως μεγάλο πρόβλημα με τη σάπια νοοτροπία μεγάλου μέρους της κοινωνίας εκεί έξω. Με το γεγονός ότι καθημερινά λαμβάνω δεκάδες μηνύματα από Έλληνες που θέλουν να φύγουν. Με το γεγονός ότι βλέπω μια ολόκληρη γενιά να έχει μεταναστεύσει στο εξωτερικό. Να μιλάμε ελληνικά παντού. Και ξέρετε γιατί νιώθω σοκαρισμένος? Γιατί έχουμε στην κυβέρνηση ανθρώπους που άλλα λένε σήμερα, ενώ κάποτε έλεγαν τα ακριβώς αντίθετα. Ο νούμερο 2 της κυβέρνησης της χώρας μας, ο νούμερο 2, σήμερα βγήκε και είπε αυτά. Η Νέα Δημοκρατία, η γνήσια λαϊκή παράταξη του τόπου, είναι ο γνήσιος εκφραστής του μικρομεσαίου. Ενώ κάποτε έλεγε αυτά. Όποιος από εδώ και μπρος, σε επόμενες εκλογές ψηφίσει είτε Πασόκ είτε Νέα Δημοκρατία, δια της ψήφου του νομιμοποιεί την κλοπή του δημοσίου χρήματος. Είναι ο γνήσιος εκφραστής του δημοσίου υπαλλήλου. Είναι ο γνήσιος εκφραστής του αγρότη. Κανένας πολίτης αυτής της χώρας δεν μπορεί να πηγαίνει πλέον στην κάλπη υποκρινόμενος ότι δεν ξέρει ότι τα κόμματα αυτά τα δύο είναι και κλέφτες και ψεύτες. Θα ήταν άξιοι για πρόεδρο Δημοκρατίας ο Καραμανλής και ο Σαμαράς. Προφανώς. Υπάρχει ένας νεοδημοκράτης, οποιοδήποτε. Θα τον ρωτήσει αν είναι άξιος για πρόεδρο Δημοκρατίας ο Κώστας Καραμανλής, θα πει όχι. Και θα το καταλάβετε, γιατί ψηφίσατε Καραμανλή ανεπάγγελτο στον Πελχανάς και είδατε πού κατέληξε. Και γιατί καταγκώνεσαι, δεν το ξέρουμε πια. Έχετε αμφιβολία? Συγγνώμη, έχουμε ένα απόγευμα που θα μιλάει κάπου ο Καραμανλής και ο Σαμαράς. Και θα έχω πιστεύετε κάτι καλύτερο να κάνω? Υπάρχει κάποιο που αμφιβάλλει για αυτό που είπα? Ανεπάγγελτος στον Πελχανάς. Θα πλήρω και εισιτήριο για τους ανθρώπους. Υπάρχει κάποιο που αμφιβάλλει για αυτό που είπα? Ανεπάγγελτος στον Πελχανάς. Έλα τώρα. Πρωθυπουργοί γίνανε. Κάτι κόβει το μυαλό τους. Κάτι θα έχουν να σου πούνε. Ανεπάγγελτος στον Πελχανάς. Έλα τώρα. Ο Μητσοτάκης την κάνει. Δεν το αντέχει η συνείδησή μου να έχω περισσότερα από τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Ο Μητσοτάκης την κάνει. Πάμε. Πρέπει να μείνω σοβαρό, αλλά δεν μπορώ. Αν εσείς λοιπόν είστε καλά με όλα αυτά, αν θεωρείτε ότι εγώ είμαι ο κακός επειδή εκφράζω την άποψή μου, τότε ειλικρινά λυπάμαι για σας και δεν θέλω να έχω καμία επαφή μαζί σας, είτε είστε άγνωστοι, είτε είστε φίλοι, είτε ακόμα χειρότερα είστε συγγενείς μου. Εξαιτίας αυτής της σάπιας νοοτροπίας, εγώ πόνεσα.
Αλλά σήμερα κατάφερα να πατάω στα πόδια μου και να βρίσκομαι σε ένα υγιές περιβάλλον. Εξαιτίας όμως αυτής της άπιας νοοτροπίας, συνεχίζουν να πονάνε ακόμα χιλιάδες Έλληνες. Και όσο νιώθω να πνίγομαι, εγώ θα εκφράζω την άποψή μου, όσο και αν με κακοχαρακτηρίζεται. Είδα κάλπη στο δημοτικό και πήγα να βγω πρόεδρος. Στο γυμνάσιο και πήγα να βγω στον Καπιταμελές. Στο πανεπιστήμιο και πήγα να βγω στη ΔΑΠ. Πώς να σου πω, μου αρέσει η κάλπη. Ειρήνη, συνόψισε αυτά που έχεις πει σε μία φράση εσύ. Πανηγυρική με επιβεβαίωση το να ξαναβγαίνει ο Μητσοτάκης σε εκλογές. Πανηγυρική επιβεβαίωση. Αυτός ο άνθρωπος το λέει. Άρα πανηγυρικά μας επιβεβαιώνει ότι δεν είμαστε καλά, ρε φίλε. Δεν είμαστε καλά. Δεν μπορεί αυτοί οι άνθρωποι να βγαίνουν και να τους ξαναψηφίζει ο κόσμος. Αυτός ο άνθρωπος, ο Άδωνης, δεν μπορείς και εσύ να χωρίς Άδωνη Γεωργιάδη. Δεν μπορείς να κάνεις. Όχι, δεν μπορώ. Αλλά το πριν και το μετά το βλέπεις. Αυτόν τον άνθρωπο, δεν θα εκφραστώ, αυτόν τον Άδωνη, πώς τον εμπιστεύτηκαν σε εισαγωγικά και μπήκε και έχει φιλήσει τους πάντες από Σαμαρά, Καραμαλή, Μητσοτάκη, όταν έχει πει τόσα πολλά. Δηλαδή εγώ να σε καθιβρίζω χρόνια ολόκληρα, να σε λέω ανεπάγγελτο τεμπελχανά, ανεπάγγελτη τεμπελχανού, φουρνάρισα, και μετά να έρχομαι να πιάνω στο φούρνο σου δουλειά και να επεφημώ και την δουλειά σου και τον φούρνο σου. Και να λέω ο φούρνος, ο καλύτερος φούρνος της Ελλάδος. Μόνο η Ειρήνη μπορεί να κάνει αυτό το ψωμί, τη στιγμή που έλεγα άλλα επί χρόνια ολόκληρα. Και επειδή δεν ετοίμασα βίντεο, απλά το ένα πηγαίνει στο άλλο, για την ομιλία Καραμαλή και Σαμαρά, τόσο βαριές κουβέντες δεν έχουν υποθεί ποτέ από άτομα που έχουν υπάρξει πρωθυπουργοί επί σειρά ετών κάποιοι, και να είναι κατά της σημερινής κυβέρνησης και κατά του Μητσοτάκη, του συναδέλφου τους. Λοιπόν, και μία τώρα με γουρλωμένα μάτια να κοιτά, όλοι χειροκροτούν φυσικά, στον Κωτάκη μιλάμε. Λοιπόν, και να κοιτάει ποιοι χειροκροτούν ένθερμα για το report, την αναφορά, το ραπόρτο που θα δώσει. Δηλαδή, κόρακας βγάζει κοράκου μάτι κάποιες φορές. Λειτουργήσε η εφημερίδα που διαβάζω, το είπα πιο πριν. Λειτουργήσε σαν το επιβραδυτικό υλικό για τις φωτιές, λειτουργήσε έτσι η εφημερίδα. Σύγκρουση τραυματισμένων εγωισμών το είπε. Σύγκρουση τραυματισμένων εγωισμών. Κάνανε ιδεολογία, λέει, αυτοί οι δύο κύριοι, το φθόνο τους. Έτσι ακριβώς το ανέφεραν. Μα αυτά που ανέφεραν όλα ισχύουν. Ένα κατεβατό ολόκληρο, από Πρέταντορ μέχρι ό,τι έχει, υπογραφές, πρεσπών κτλ. Λοιπόν, δεν είπαν καμία αναλήθεια. Βέβαια και αυτοί όταν ήταν πρωθυπουργοί, ξέρουμε τι έκαναν και όλοι υπέγραψαν και όλοι. Αλλά τέτοια επίθεση όμως έχεις παρακολουθήσει σίγουρα, έτσι, τι έχουν πει. Τέτοια ευθεία επίθεση κατά του δικού τους, ας το ονομάσουμε, στην ίδια παράταξη είναι, δεν έχει ξαναγίνει. Ιδίως για την εξωτερική πολιτική. Ναι. Και αυστηρή με το θέμα αυτό. Εκεί ξύνησε τα μούτρα η κυρία Μπακογιάννη. Που έχει πει κιόλας ότι ήταν λάθος ο πόλεμος στην Ουκρανία-Ρωσίας και που δώσαμε 220 δις, στείλαμε πιλότους να εκπαιδεύσουν εκεί πέρα, και τώρα μου θυμίζει τη Μέρκελ που είπε ήταν πολύ σκληρή η οικονομική πολιτική κατά των Ελλήνων, αλλά εντάξει, αυτό μόνο. Η κυρία αυτή τώρα λέει ήταν λάθος μας, αλλά ο αδερφός της, ο γιος της, τι είναι, αυτός είναι που κάνει όλα αυτά. Λοιπόν, καμία κριτική επ' αυτού, αφού επαυξάνει με όλες τις πράξεις και τις ομολογίες της. Για ποιο λόγο αυτοί οι άνθρωποι βρίσκονται εκεί με διατεταγμένη αποστολή, το έχουμε πει. Δεν είναι εκεί για το καλό μας. Πριν ανέφερες κάτι για τα φάρμακα και αναγκάστηκες να χρησιμοποιήσεις έναν αριθμό και είπες 4 εκατομμύρια, 5 πόσο είναι περίπου οι ενήλικες, 4 στην Ελλάδα. Η Σίκουλα γιατί βγάζει 9 εκατομμύρια να ψηφίζουν? 10, κοντά στα 10, 9 και.
Δεν ξέρω. Ποιοι λες ψηφίζουν? Αυτοί που βάζει η singular, με νούμερα συγκεκριμένα δικά τους. Εγώ μπήκα από περιέργεια και προκολόπιν μας ακούει να μπει. Μπήκα να δω εκλογές Ιουνίου του 23. Γράφει από κάτω τόσο το ένα κόμμα, τόσο το άλλο, τόσο το παράλληλο. Δεν είναι διασταυρωμένα με το Υπουργείο Εσωτερικών. Ακόμα, μετά από ένα χρόνο, γράφει έτσι το site. Ότι δεν είναι δεν πρέπει να ντρεπόμαστε. Φλέγεται η Ελλάδα, φλέγεται σε όλους τους τομείς. Σε μείναμε από κράτος, καίγονται τα πάντα, έχουν μείνει όλα στη τύχη τους που δεν υπάρχει τύχη. Δεν υπάρχει τύχη, όχι. Αυτό είναι συγκεκριμένο σχέδιο να αποσταθεροποιηθεί η χώρα. Δεν είναι τύχη να βιάζουν πυρομαχικά, δεν είναι τύχη να αφήνουμε να λέμε ότι θα γίνει αυτό εκεί, θα γίνει το άλλο εκεί, θα γίνει το παράλληλο και να μην γίνεται απολύτως τίποτα από αυτά που έχουν εξαγγείλει. Έτσι ακριβώς. Και έχεις αναφέρει πολλές φορές και προς τιμήν σας εκεί για την προστασία από ιδιωτικό συμφέρον όμως και παρακίνηση και λειτουργία του δάσους σας που προστατεύεται, και εκεί γιατί δεν υπάρχει τύχη να καεί από τη στιγμή που αυτό εδώ που κάνατε εσείς και 10 φορές παραπάνω θα έπρεπε να γίνει με όλα τα δάση, δασίλεια, άλση που υπάρχουν στη χώρα μας, που σημαίνει ότι με απλά μέτρα και με πολύ μικρό οικονομικό κόστος μπορούμε να προστατεύσουμε τους πνεύμονές μας, αλλά για λόγους άλλους που συμπτωματικά συμβαίνουν, ας το λέμε έτσι, μου θυμίζω λίγο τον Ηρακλήδη, μήπως, τάχα, άραγε. Βάζουμε προβληματισμούς εδώ, λίγο χλευάζοντας, γιατί η αλήθεια έρχεται και μας χτυπάει κατάμουτρα και όλα έγκυνται στην ατομική πρωτοβουλία τελικά, αφού το κράτος εκλείπει από παντού. Και μου έκανε εντύπωση. Παρακαλώ. Σε διακόπτω 1 εκατομμύριο δημοσίους υπαλλήλους για να κάνουν αυτές τις θέσεις, να τις καλύψουν, για να λειτουργούν όλα άψογα. Γιατί δεν λειτουργούν? Μήπως αυτό 1 εκατομμύριο είναι μόνο η ψήφη που χρειάζεται το εκάστοτε κόμμα για να βγαίνει στην κυβέρνηση? Λέω εγώ. Σωστό. Πολύ σωστό. Μα και γιατί κάθε κυβέρνηση όταν βγαίνει χώνει σε επιχειρήσεις, σε εταιρείες, σε οργανικές θέσεις δικά της, παιδιά χρωματισμένα, πράσινα, μπλε, και όταν βγαίνει άλλη κυβέρνηση δεν τα βγάζει τα προηγούμενα, μένουν εκεί γιατί αλληλοϊποστηρίζονται. Όλοι μέσα όλοι στον ίδιο δρόμο βαδίζουν, της νέας τάξης πραγμάτων, ας το πούμε, και της διάλυσης της χώρας, γιατί αυτό δείχνει η πραγματικότητα. Δεν ξέρουμε αν είναι το σχέδιο τους ή τυχαίνει. Διάλυση της χώρας που τώρα πετυχαίνουν με διάλυση της οικογένειας. Ναι. Και αυτό. Δεν έχει λεφτά η οικογένεια να ζήσει, το πιο απλό. Δεν έχει λεφτά για τα καθημερινά της, διαλύεται η οικογένεια. Διαλύεται και ο θεσμός αυτός, ναι. Μου έκανε εντύπωση ένας Φαρμάκης, λέγεται, το 10 να ετοιμάζεις, Νίκο, που η ιδιωτική πρωτοβουλία και η αγάπη και η λατρεία προς τον τόπο, στο φωτεινό αυτό, στο λαμπερό τόπο Ελλάς, Ελλήν. Λοιπόν, να δούμε τι κάνει αυτός ο κύριος. Συνάντησα πάλι σήμερα σχεδόν τυχαία αυτόν που έχει μια μυστική και ιδιόρυθμη σχέση με αυτά. Η αγάπη του για τα αρχαία, η μορφή του μας παραπέμπουν σε άνθρωπο άλλων εποχών, κατατρεγμένο και ελαφροίσκιωτο, που έπεσε στο σήμερα. Το μεσημέρι τον περίμενα κάτω στο λιμάνι, εκεί απέναντι από τη Σαλαμίνα. Εμφανίστηκε ξαφνικά από τη γωνιά του εργοστασίου Κρόνος και άρχισε να ψάχνει μέσα στο πιο ευτελές υλικό του σημερινού κόσμου, τα μπάζα. Έτσι είναι σαν να δίνει το δικό του διαφορετικό νόημα σε αυτό το σύνολο των ασυνάρτητων πραγμάτων που ονομάζουμε καθημερινότητα. Ένας σαλός με μια σαλεμένη σχέση με τα αρχαία, απορριγμένος από τους γύρω του. Σε αυτές τις τυχαίες συναντήσεις που είχα μαζί του, αποτέλεσε τον οδηγό μου. Η σύμπτωση αυτή του μεγέθους αποτελούσε για τη μορφή ένα τέλειο καδράρισμα. Από τη μεριά που το έβλεπα παρατήρησα ακόμη ότι τα δύο αυτά πρόσωπα ταυτίζονται τέλεια. Και κάτι ακόμη σημαντικό. Το όστρακο αυτό μαζί με άλλα αποτελούν ευρήματα του Παναγιώτη Φαρμάκη από τα μπάζα του οικοπαίδου Τυρλή.
Το γεγονός αυτό των 3 μικρών συμπτώσεων κλείνει ένα μικρό κύκλο της ζωής μοναδικό. Ο σαλός, ο σαλεμένος που δεν επιδιώκει διαφήμιση, δεν τη βλέπουμε σκεπασμένος εκεί με το μπουφάν αυτό, ψάχνει, αυτός είναι ο λαμπερός, ο φωτεινός Έλλην που ψάχνει στα μπάζα για να βρει κομμάτια του πολιτισμού μας και τα παραδίδει εν αντιθέσει με έναν άλλον που γνωρίζουμε, που έχει και πτέρυγα σε μουσείο και έχει και πάρα πολλά άλλα στο σπίτι του, και αυτός τα βρίσκε στον δρόμο, η γιαγιά του, ο παππούς του, η μάνα του, αλλά δεν τα πήγαινε στο μουσείο. Ο κύριος αυτός έβγε, χαίρομαι, είναι η ανάταση ψυχής. Είναι η Ελευσίνα. Ναι. Ψάχνει η Ελευσίνα. Μπορείς να μου εξηγήσεις με τη δική σου εικόνα της απλής πολίτου, τι δουλειά έχουν τόσα μπάζα εκεί? Φέτος, τη χρονιά που πέρασε, ήταν και πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης η Ελευσίνα. Τι μπάζα είναι αυτά? Τον κοροϊδεύουμε, ρε παιδιά. Για να έρθει ο Σκινάς να κάνει νούμερο και η Σακελαροπούλου, πολιτιστική πρωτεύουσα και ήταν γεμάτη μπάζα. Και αυτός ο άνθρωπος έψαχνε. Και απέναντι είναι η Σαλαμίνα. Ποια χώρα? Πού είναι το κράτος? Ξεμείναμε λοιπόν από κράτος. Αλλά δεν έχουμε ξεμείνει πολίτες. Αφού κάνουμε αυτές τις εκπομπές, και εμείς και άλλοι πολλοί σαν και εμάς, δεν έχουμε ξεμείνει από πολίτες. Αυτό είναι το παρήγορο και αυτό είναι το φως. Και πολλά καταστήματα τα οποία λειτουργούσαν ως μπαράκια, ως καφέ σε εκείνη την περιοχή, τους έχει πιάσει έναν τελείριο κάποια στιγμή ελληνικότητος και ήθελαν να τα κλείσαν όλα αυτά, γιατί άγγιζαν εκεί τις πέτρες και διάφορα του πολιτισμού μας. Λοιπόν, και όταν τα έκλεισαν όλα αυτά που αυτοί οι μαγαζάτορες τα προστάτευαν, γιατί αυτό προσέλκυε κόσμο, να πίνουν τον καφέ τους και το ποτό τους εκεί, και οι ίδιοι ήταν και διερμηνείς και εξηγούσαν, εδώ έγινε αυτό, εκεί έγινε το άλλο. Όταν τα έκλεισαν όλα αυτά που στέρισαν θέσεις εργασίας και προβολή του πολιτισμού μας, ήταν μπάζα. Μπάζα και χωματερές, Ειρήνη. Μπάζα και χωματερές. Τέλος πάντων, είπαμε θα έχουμε μία μεγάλη εκπομπή για για τη Λάρκο, που γίνονται πολλά, αλλά δεν ξέρω αν θα έχουμε χρόνο, γιατί θέλω να διαθέσουμε σχεδόν τη μισή εκπομπή για τη Λάρκο. Μας παρέσυρε τώρα το φλέγον θέμα της φλεγόμενης. Χρειαζόμαστε και τη βιβλιοθήκη μας, τον Ευάγγελο Ηρακλήδη. Οπωσδήποτε. Λοιπόν, για το 11 λιγάκι και το 14, όχι, το 11 βάλε Νίκο, για το ΑΠΕΘΕ και την υποστήριξη των ΛΟΑΤΚΙ, γιατί αυτό στέρισε το 10% από την κυβέρνηση, υποτίθεται, το θέμα αυτό. Συμμετέχουμε με δράσεις στο EuroPride μετά από απόφαση συλλογικών οργάνων του Πανεπιστημίου. Ωραία. Και αυτό εντάσσεται στους άξονες προτεραιότητες που έχουμε σε σχέδιο δράσης για την ισότητα των φύλων και την καταπολέμηση των διακρίσεων. Για μας το φεστιβάλ περηφάνειας, όπως λέγεται EuroPride, έχει ως κύριο στόχο την προώθηση των δικαιωμάτων της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας, η οποία αγωνίζεται για τα αυτονόητα. Δηλαδή το δικαίωμα να είναι αυτό που είναι, στον αυτοπροσδιορισμό και την ισότητα. Υπήρξε αντίδραση εσωτερικά στο Πανεπιστήμιο, δηλαδή είτε από φοιτητικές παρατάξεις, ας πούμε από τη ΔΑΠ, δεν ξέρω, τις πιο κεντροδεξιές, να το χαρακτηρίσω έτσι, ή από κάποιους καθηγητές, τέλος πάντων, από το ακαδημαϊκό κομμάτι, που διαφωνούσαν με όλη αυτή τη συμμετοχή, τέλος πάντων. Όχι, εντάξει, δεν υπήρξε απολύτως καμία αντίδραση. Αλήθεια. Αντιθέτως, αρκετοί έχουν αγκαλιάσει αυτή την πρωτοβουλία. Με εκπλήσει θετικά αυτό που λέτε. Τον Λιάνκα τον εκπλήσει θετικά, ως συνήθως. Λοιπόν, όλο αυτό το θέαμα που βλέπουμε εκεί, καμία παράταξη, καμία οργάνωση, καμία ΜΚΟ δεν έφερε καμία αντίρρηση, γιατί και η ΜΚΟ, οι εκατοντάδες που έχουμε, βλέπουμε τι γίνεται. Και πριν πεις τη γνώμη σου, Ειρήνη, θα πάμε και στο 16 και 20, φωνή λογικής το ονομάζω εδώ, 16 και 20 για τα δικαιώματα των ΛΟΑΤΚΙ, λοιπόν.
Έχω ποτέ σε Pride. Δεν είναι τη αισθητική μου. Είναι πολύ ξένο στα μάτια πολλών ανθρώπων και πόσο μάλλον όταν είπαν να πάνε και οι οικογένειες, δηλαδή να πάει ένα παιδάκι μικρό να δει πράγματα τα οποία δεν είναι για μάτια ενός μικρού παιδιού, ούτε έφηβου ακόμα. Γιατί τα Pride έχουμε δει ανά τον κόσμο ότι είναι πάρα πολύ σκληρά, με εσώρουχα, με αρκετά γυμνό. Δηλαδή πρεσβεύουν κάτι διαφορετικό. Άλλο διαφορετικό και άλλο η πορνεία. Πολλές φορές πάει λίγο πορνοδιαστροφικά. Και για παιδιά δεν είναι ιδανικό. Δεν πρέπει να προσπαθούμε να περάσουμε κάτι. Άστο να εξελιχθεί μόνο του. Γιατί να πιέσουμε να πάει η οικογένεια. Άμα θέλει να πάει κάποιο με το παιδί του, θα πάει. Φτάνει με αυτή την εικόνα. Πρέπει να γίνει έτσι, πρέπει να γίνει αλλιώς. Γιατί να ουδετεροποιήσουμε τόσο πολύ την κατάσταση, ενώ είναι ξεκάθαρα για μια κατηγορία ανθρώπων που είναι ένα πολύ μικρό ποσοστό της χώρας. Είναι σαν να ξύνουμε και την πληγή. Δεν χρειάζεται συνέχεια να υποδεικνύουμε τους γκέι σαν να είναι κάτι εξωγήινο. Γιατί να έχουν παραπάνω δικαιώματα από τους straight. Να κάνουμε και ένα straight pride. Γιατί να μην γίνει ένα straight pride να βγουν όλοι με τις γραβάτες. Δηλαδή δεν το κάνουν γιατί δεν το έχουν ανάγκη. Και οι γκέι έχουν τόσα δικαιώματα πιο πολλά και από τους straight πλέον. Ξέρεις, δεν μου αρέσει η απειλή και δεν μου αρέσει ο φόβος. Τον μισό τον απεχθάνομαι. Καλό θα είναι να μην γίνουν αυτά τα family prides της αρνητικής διάθεσης. Ότι θα πάρεις το παιδάκι σου να πας σε ένα gay pride και θα βλέπει το παιδάκι αυτά τα πράγματα. Αλλά να είμαστε τώρα και επιθετικοί προς κάτι που μπορεί να συμβεί. Πάλι δεν βοηθάει. Και φοβάμαι μην γίνει κάτι χειρότερο. Γιατί ξέρεις, όταν κάποιες φορές το τραβάς και από τα μαλλιά, θα γίνουν κακά πράγματα. Να σε πάω και στον κύριο Βελόπουλο, λοιπόν, που είπε ότι να κάνουμε κι εμείς straight pride και να κυκλοφορούμε κι εμείς γυμνοί. Ναι, δεν έχει άδικο. Γιατί ουσιαστικά και στο gay pride γυμνοί κυκλοφορούν. Είναι αυτές οι αλήθειες που πονάνε ή αυτές οι αλήθειες που είναι προσβλητικές. Δηλαδή το λέει σκληρά, αλλά είναι αλήθεια. Και στο gay pride δεν έχω δει ποτέ έναν gay δικηγόρο. Ντρέπεται να πάει. Γιατί είμαι gay, δεν χρειάζεται να είμαι γυναίκα. Μπορείς να είσαι, εννοείται. Αλλά πάρα πολλοί άντρες που είναι γκέι ντρέπονται να πούνε ότι είναι γκέι γιατί θα τους χαρακτηρίσει το γκλίτερ, τα χρωματιστά, τα νύχια, οι περούκες, που κάποιοι το κάνουν πολύ καλά και τους αρέσει. Ισχύει, γιατί να μην κάνουμε και ένα straight pride γυμνοί όλοι. Ο γκέι λοιπόν δεν είναι γυμνός. Ο γκέι δεν είναι αυτό. Ο γκέι είναι ένας άνθρωπος που του αρέσει το ίδιο φύλο. Μήπως διαφωνείς με το Europride στη Θεσσαλονίκη? Βούλωσέ το. Τουλάχιστον αυτό σου λέει ο κύριος Μητσοτάκης να κάνεις. Αλλιώς θα μπεις φυλακή. Για 2-3 χρονάκια σίγουρα. Δηλαδή περισσότερο από ό,τι για κλοπή. Έτσι έγινε τουλάχιστον με έναν συμπολίτη μας από τη Θεσσαλονίκη, που δήλωσε δημόσια ότι θέλει να διαδηλώσει κατά του Europride ειρηνικά. Η εντολή ήταν άμεση, πήγαν σπίτι του, έσπασαν την πόρτα και το συνέλαβαν μπροστά στη γυναίκα του. Ποιες ήταν οι κατηγορίες? Απίθεια, διέγερση σε ανυπακοή και προτροπή σε ρατσιστική βία. Βία το κάλεσμα σε διαδήλωση. Και τώρα, επειδή γενικά στην Ελλάδα ξεχνάμε λίγο, ας υπενθυμίσουμε μερικά πράγματα. 28 Οκτωβρίου του 2020. Που όλοι ήμασταν στα σπίτια μας γιατί απαγορευόταν να κυκλοφορήσουμε έξω, οι Πακιστανοί έκαναν κανονικότατα πορεία προς την πρεσβεία της Ινδίας. Γιατί αυτοί μπορούσαν, εσύ δεν μπορείς. Επίσης, σε κάθε εθνική εορτή, εκτός από τις παρελάσεις, γίνονται και πάρα πολλές διαδηλώσεις κατά των παρελάσεων. Που κάποιες φορές φυσικά έρχονται και σε σύγκρουση. Αλλά βέβαια αυτοί μπορούν, εσύ δεν μπορείς. Επίσης, μήπως θυμάστε τις διαδηλώσεις κατά τη συμφωνία των Πρεσπών? Μία διαδήλωση από τη μία, 8 αντιδιαδηλώσεις από την άλλη. Αυτοί μπορούσαν, εσύ δεν μπορείς. Μήπως προσφάτως στο νομοσχέδιο για την υιοθεσία και το γάμο δεν υπήρχε διαδήλωση που να μην υπάρχει αντιδιαδήλωση? Αλλά αυτοί μπορούσαν. Εσύ δεν μπορείς. Μέρα παραμέρα έχουμε διαδηλώσεις αριστερών οργανώσεων, αριστερών κομμάτων, πράσινων, φεμινιστριών, μειονοτήτων, ακόμη κι αν είναι δεκανοματέοι. Και μπορεί για αίτημα να έχουν τις τρίγωνες τυρόπιτες. Επιτρέπεται να διαδηλώσουν. Ακόμα και αν ταλαιπωρούν δεκάδες χιλιάδες κόσμους στα αστικά κέντρα. Δεν θέλω όμως να μπερδεύεστε. Η εντολή είναι σαφής. Κανένας και τίποτα δεν πρέπει να διαταράξει το ευαίσθητο Pride. Γιατί το Pride έχει αφεντικά. Και αρκετά δυνατά μπορώ να πω. Όπως έχει και ο πρωθυπουργός της χώρας. Τα οποία μπορεί να είναι και τα ίδια άτομα. Οπότε όχι, τίποτα δεν θα αγγίξει το Pride. Φυλάκιση λοιπόν αυτού του ανθρώπου και απαγόρευση όλων των διαδηλώσεων σε όλη τη Θεσσαλονίκη. Ψηφοφόροι Μητσοτάκη, να τον χαίρεστε. Ξέρετε κάτι, επειδή νευρίασα λίγο, έχω να αποδημώσω τα εξής. Όλο αυτό που έγινε είναι ένα ξεκάθαρο μήνυμα από την κυβέρνηση ότι βουλώστε το και μην μιλάτε. Αν διαφωνείτε με το Pride και με όλη αυτή την ατζέντα, θα έρθουμε να σας συλλάβουμε. Οπότε θα κλείσω το βίντεό μου ως εξής. Ονομάζομαι Παναγόπουλος Ανδρέας του Κωνσταντίνου και είμαι στέλεχος του κόμματος Φωνή Λογικής. Αλλά πάνω απ' όλα πολίτης και πατέρας. Και δηλώνω ανοιχτά ότι διαφωνώ με το Pride γιατί είναι ένα σεξουαλικό γυμνό πανηγύρι. Και μια εκδήλωση για ξεκάθαρο παιδομάζωμα. Καλώ λοιπόν τους πάντες να διαδηλώσουν οπουδήποτε βρίσκονται, δεν με ενδιαφέρει πώς, κατά του Europride. Και επίσης το Σάββατο στις 6 Εβδόμου που θα γίνει το Family Pride, δηλώνω ξεκάθαρα και ανοιχτά και δημόσια ότι θα είμαι εκεί. Και καλώ και 10 εκατομμύρια Έλληνες να είναι μαζί μας. Κύριε Μητσοτάκη, στείλτε να με συλλάβουν. Να γίνουμε και viral. Όλο αυτό βεβαίως έχει στοιχήσει πολύ στην κυβέρνηση.
και σε άλλες κυβερνήσεις της Ευρώπης, γιατί κάποιοι αντιστέκονται σε αξίες. Ο καθένας μπορεί να έχει την προτίμησή του προς το ίδιο φύλο, προς το αντίθετο φύλο, εννοείται. Δεν μιλώ για την παιδοφιλία, αν και ένα δόγμα την έχει την παιδοφιλία, εννοείται, αλλά είναι στα πλαίσια του δόγματός τους. Αλλά το να κυκλοφορούν γυμνοί, τελείως γυμνοί, το έχουμε δει στους δρόμους, δεν δείχνει απολύτως τίποτα για τη σεξουαλική τους προτίμηση, δεν προάγει τίποτα από τα θέλω τους και σίγουρα είναι κάτι που ερεθίζει την κοινή γνώμη και το θέαμα δεν είναι αυτό που θα πρέπει, θεωρώ εγώ. Οι σεξουαλικές προτιμήσεις είναι προσωπικές και φυσικά δεν θα πρέπει να διατυμπανίζονται με όλα αυτά που βλέπουμε. Γνώμη μου. Πάνω είπαμε ότι έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο που έχουμε φτάσει οι άνθρωποι και ιδίως οι Έλληνες λόγω της έλλειψης αρχών και αξιών. Εγώ πιστεύω ότι οι άνθρωποι είναι ίσοι. Και αφού οι άνθρωποι είναι ίσοι και είναι και στις αρχές μας αυτό, ότι πρέπει να δεχόμαστε την ισότητα των ανθρώπων, δέχομαι τα πάντα. Αλλά δεν μπορώ να δεχτώ ότι πρέπει με το ζόρι κάτι να είναι συν και κάτι να είναι πλην. Αυτό το πάθαμε και με την πανδημία, δεν το πάθαμε. Οι εμβολιασμένοι και οι εμβολιαστοί, οι έτσι και οι αλλιώς, μονίμως δημιουργούν θέματα για να ξεχωρίσουν τον κόσμο και να έχουν αντίπαλα στρατόπεδα. Το θέμα είναι οι άνθρωποι να είναι όλοι ίσοι, να είναι όλοι δίκαιοι, να είναι όλοι αγαπημένοι και να μην θέλει ο ένας να προκαλέσει τον άλλον. Να θέλει ο ένας να είναι συνάδελφος, συμπολίτης, συνεργάτης. Αυτό το συν που χρειαζόμαστε στη ζωή μας για να προχωρήσουμε. Όταν βάζουμε το συν μπροστά, δεν ασχολούμαστε με αυτά που είπε ο κύριος στο βίντεο. Είπε αρκετά πράγματα, αλλά δεν συμφωνώ σε όλα. Δεν θέλω να προκαλέσω κανέναν. Θέλω να επιμείνω στη ζωή μου με αρχές και αξίες για αυτά που εγώ θεωρώ σωστά. Αλλά αν οι άλλοι τα θεωρούν λάθος, είναι πολύ δεκτό και αυτό. Με όλη μου την καρδιά τη δέχομαι την άρνηση. Αλλά όπως λες, να κυκλοφορούν γυμνοί, μα είναι δουλειά και της δικαιοσύνης που δεν υπάρχει. Είναι δουλειά. Σαφώς. Γιατί έγινε και άλλες πορείες έχουν γίνει και άλλα κινήματα σε άλλες χώρες, όχι εδώ. Θαρώ και εδώ κάπου, έχει πέσει στην αντίληψή μου, με οικογένειες, με το καροτσάκι, με τα παιδιά τους και με οικογένεια κανονική. Εγώ προσωπική γνώμη πάλι, ούτε και σε αυτό συμφωνώ, γιατί δεν θα βγω στον δρόμο για να αποδείξω τη φυσιολογία και τη φυσικότητα και τη λογική με το καρότσι και με τα παιδιά μου και με τον άντρα μου. Αυτό είναι και πάλι διαχωριστικό. Ο καθένας σας κρατήσει τις προτιμήσεις του, τις προσωπικές του, χωρίς να ερεθίζει τον άλλον, χωρίς να θέλει να του υποβάλει ότι αυτό που είμαι εγώ, αυτό είναι το σωστό. Και όπως είπες, το συν αυτό είναι πολύ σημαντικό. Όταν έχεις έναν συνεργάτη, σημαίνει ότι δεν είμαστε ίδιοι, αλλά είμαστε ίσοι ως προς αυτό που κάνουμε. Ο καθένας κάνει τη δουλειά του, είμαστε συνάδελφοι. Συμπληρώνει ο ένας τον άλλον. Για να έχουμε ένα κοινό αποτέλεσμα. Εν προκειμένου το κοινό αποτέλεσμα είναι η κοινωνία. Συγγνώμη, η ενωμένη κοινωνία. Πρέπει να προχωρήσουμε και να κοιτάμε τις αλήθειες. Η αλήθεια είναι ότι στη Γάζα σκοτώνονται παιδιά. Η αλήθεια είναι ότι στην Ουκρανία σκοτώνονται Ουκρανοί στρατιώτες και Ρώσοι στρατιώτες για κάποια συμφέροντα. Η αλήθεια είναι ότι στην Ελλάδα καίγεται η χώρα για να κερδίζει η εκτέρνα και όλοι οι όμιλοι και οι κολοσσοί. Η αλήθεια είναι ότι στην Ελλάδα δεν μας στέλνουν ενωμένους γιατί είμαστε πιο ευάλωτοι όταν είμαστε χωρισμένοι. Αυτή είναι η αλήθεια. Όχι το ποιος έκανε πάρτι, ποιος έκανε έτσι, ποιος έκανε πορεία. Πρέπει να είμαστε στο συν. Και όσο δεν είμαστε στο συν, αυτοί κάνουν πλάκα μαζί μας. Έχουμε ξεμείνει από κράτος, έχουμε ξεμείνει από τα πάντα. Η Ελλάδα φλέγεται, αλλά το επιτρέπει ο πολίτης. Πρέπει ο πολίτης τώρα να το καταλάβει. Ήρθε η ώρα του, ρε παιδιά. Ήρθε η ώρα του να πάρει τη ζωή του στα χέρια. Το 1912 πετάξαν τους πόντους στη θάλασσα οι Τούρκοι και εμείς είπαμε τον Γκεμάλ με τον εθνάρχη μας, τον Γκεμάλ να πάρει τον Νόμπελ.
Το 2024, μετά από 100 χρόνια, μπαίνουν με βίζες χρυσές που βάλανε οι δικοί απόγονοι του Βενιζέλου. Τους έχουμε πάλι στο σβέρκο μας και δίνουν χρυσές βίζες στους Τούρκους. Αδειάζουν τις βραχονιτσίδες. Αυτά πρέπει να συζητάμε. Όχι για τα gay pride και όλα αυτά. Οι βραχονιτσίδες που χαρίζονται, τα έσχη που γίνονται παντού, η ντροπή στα εξωτερικά, αυτά που είπες ότι έχουμε σε όλα τα δείγματα του ΟΣΑ στην Ευρώπη, είμαστε οι χειρότεροι. Αυτά πρέπει να προβάλλουμε. Μήπως όμως γίνονται εβδομαδιαία gay pride, όλα αυτά που γίνονται, για να μην σκεφτόμαστε όλα αυτά που έχεις πει ένα κατεβατό. Και για την Ουκρανία, μια και ανέφερες, Ειρήνη, εδώ έχουμε καταμπερδευτεί, γιατί δεν είμαστε εκεί για να δούμε η διεισόμαση, ότι υπάρχουν πακέτα προσφορών τουριστικών για καταλύματα εκεί, ξενοδοχεία στην Ουκρανία. Βλέπουμε να διασκεδάζουν σε μπαρ και σε παραλίες πανέμορφες κοπελιές και να χορεύουν, σαν να μιλάμε ότι σε άλλο πλανήτη γίνεται ο πόλεμος. Βλέπουμε και σε βίντεο ότι ο Ζελένσκι έχει και εκεί ξενοδοχείο και κάνει και επιχειρήσεις σε τουριστικά σε άλλα κράτη. Μιλάμε για πολλών δισεκατομμυρίων χρημάτων, από πού τα βρήκε άραγε, και εν πάση περιπτώσει πώς μπορεί ένα κράτος να βγάζει πακέτα προσφορών τουριστικών όταν είναι σε εμπόλεμη κατάσταση με ένα γίγαντα όπως είναι η Ρωσία. Αυτό έχει πέσει σίγουρα στην αντίληψή σου, έτσι δεν είναι? Είναι σχέδιο. Εδώ δεν ξέρω να σου πω και κάτι άλλο, τώρα ξεκάρφω το τελείως. Δεν ξέρω αν είδες που ήρθε σε αντιπαράθεση ο Μπάιντεν με τον Τραμπ. Ναι. Πρέπει να είναι όλος ο πλανήτης. Έτσι γελάω εγώ όταν βλέπω τον Ζελένσκι. Πάει αυτός ο αρχιράνθρωπος, ο κωμικός ο ηθοποιός, όχι ότι έχω κάτι με τη δουλειά. Αυτός ο άνθρωπος ο οποίος δεν είναι γνώστης, είναι απλή μαριονέτα, να τα βάλει με έναν Πούτιν. Πού πας, ρε φίλε? Τι θες να παραστήσεις? Σε βάλανε μπροστά και εσύ παίζεις. Ορίστε τι μας δείχνει και τι μας δείχνει ο σκηνοθέτης. Αυτός ο άνθρωπος που πάει να τα βάλει με την Ρωσία και έχει τις πλάτες της δικής μας Ευρωπαϊκής Ένωσης, που είμαι και εγώ μέλος. Εγώ, ο Έλλην πολίτης, είμαι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Με ρώτησε κανείς τη γνώμη μου για αυτόν τον άνθρωπο? Με ρώτησε κανείς που έβαψαν με τα χρώματα του Ισραήλ τη Βουλή των Ελλήνων? Άρα δεν είναι Βουλή των Ελλήνων. Όχι, δεν είναι των Ελλήνων, από ό,τι αποδείχτηκε δεν είναι με τα κούνια είναι εδώ ο κύριος Ζελένσκι. Προτίμησή του, ας κάνει ό,τι θέλει, ας συμμετέχει σε χορευτικά, αλλά όπως είπες είναι μαριονέτα και όλοι οι πολιτικοί, από ό,τι καταλάβαμε, είναι μαριονέτες ανθρώπων σκιερών, της σκιάς, δεν τους ξέρουμε, δεν τους γνωρίζουμε, που αυτοί κινούν τα νήματα. Αυτοί απλώς χορεύουν τσιφτετέλια και κάνουν αυτά που κάνουν, αλλά δεν είναι δικές τους πράξεις. Η μαριονέτα δεν ευθύνεται, ο μαριονετίστας είναι αυτός που ευθύνεται, έτσι δεν είναι, Ειρήνη? Και μην ξεχνάμε σήμερα, ως Ειρήνη που είσαι εσύ, το όνομά σου God bless America, only America όμως, today, κανένα άλλο κράτος, καμία άλλη ήπειρος, μόνο ο Θεός, όποιος Θεός να ευλογεί την Αμέρικα, που όλα τα δεινά ξεκινούν από εκεί και καταλήγουν εκεί, γιατί είναι ο Ευάγγελος θα μας έλεγε πόσο χρεωμένη είναι. Μήπως θυμάσαι, Ειρήνη? 33, πόσο? 33, έτσι. Δηλαδή φαντάσου μια χώρα που δεν ξέρει πού χρωστάει στην κυριολεξία, γιατί έχει αναλωθεί μέσα σε πολέμους, αλλά και αυτό είναι για τον αμερικάνικο λαό, δεν είναι για μας. Μην ξεχνάς όμως και κάτι άλλο, ότι ο Klaus Schwab έλεγε ότι όταν έπεσαν οι πύργοι ήταν παρόν. Άκου συμπτώσεις. Ήταν παρόν πού? Στο πάρκο καθόταν και είδε που έγιναν οι πτώσεις των πύργων. Ο Klaus Schwab το έχει ομολογήσει ο ίδιος. Και τώρα φεύγει, λέει, και τι θα κάνει? Είναι όλα σχέδιο. Αυτοί οι άνθρωποι δεν ξέρω τι χρωστάνε, αν χρωστάνε τόσα. Αυτά είναι σίγουρα όμως τα χρήματα που χρωστάνε στους λαούς. Γιατί σύμφωνα με τον Bretton Woods, καταθέσαμε όλες οι χώρες χρήματα σε δολάρια για να είναι θεματοφύλακας η Αμερική. Μήπως αυτά είναι τα χρήματα που χρωστάει? Μήπως είναι αυτά τα χρήματα? Λέω εγώ τώρα.
σαν Ειρήνη Πάντως Κανέλη. η Υπουργός Οικονομικών δεν γνώριζε τίποτα για όλα αυτά. Μήπως εσύ ως απλή πολίτης ρωτάς, δεν γνωρίζουμε. Πάντως τότε παίχτηκαν εκατομμύρια βίντεο με εικασίες, με πραγματικά ντοκουμέντα, ότι πολύ σοβαροί επιστήμονες ή καθήλυνα αρμόδιοι, όπως είναι τεχνικοί των αυτών κατεδαφίσεων, όπως είναι πυρομαχικών και όλων αυτών, που έχουν πει ακριβώς τα αντίθετα, πως δεν μπορεί ντόμινο να πέφτουν έτσι οι όροφοι, ούτε το αεροπλάνο υπήρξε, ήταν προσομοίωση και όλα αυτά. Ας μην πάμε εκεί. Και Έλληνες που έχουν χρόνια εκεί, τρίτης γενεάς, που έχουν καταστήματα μέσα στο εμπορικό κέντρο, πρώτη φορά λένε, κάθε μέρα μας βγάζαν έξω για ασχήσεις ετοιμότητος και βλέπαμε να μπαίνουν ολόκληρα φορτηγά μέσα, τι κουβαλούσαν άραγε. Ο Χρυσός που έχει φύγει με φορτηγά από εκεί, με δεκάδες φορτηγά, ο Χρυσός δεν λιώνει σε τέτοιες θερμοκρασίες, θα ήταν εκεί πέρα, δεν βρέθηκε τίποτα, ούτε μία ράβδος και άλλα εκεί, πέμπτο οικοδόμημα που έπεσε χωρίς να υφίσταται κανένας άλλος λόγος. Ποια εταιρεία ήταν από πίσω ασφαλιστική, πίσω από την ασφαλιστική ποιοι ήταν και πάρα πολλά άλλα. Ούτε καν ο ακριβής αριθμός θυμάτων. Γιατί έλειπαν κάποιες εθνότητες εκείνη την ημέρα, συγκεκριμένα εκατοντάδες από αυτούς και πάρα πολλά. Υπάρχουν πάνω από 620, λέει, αναπάντητα ερωτήματα που δεν απαντήθηκαν ποτέ για ένα γεγονός που επίθεση η Αμερική επί της ουσίας στο έδαφος της ήταν η πρώτη φορά και όλοι το λένε ότι ήταν εκ των έσω. Έτσι, πάντοτε η πόλη παίρνεται από μέσα. Έτσι, και η πόλη σε άλλο, από μέσα άνοιξε η Κερκόπορτα, δεν άνοιξε από έξω, εννοείται. Η Ευρώπη, η Αμερική, η Ασία είναι όλα πολύ ωραία στιβαγμένα στο μυαλό μας, γιατί έτσι διδαχτήκαμε στο σχολείο. Η Αμερική χρωστάει παντού. Χρησιμοποίησε τα χρήματα των λαών για να φτιάξει την οικονομία της. Και τα χρησιμοποίησε τα χρήματα των λαών για να περνάνε καλά, να φτιάχνουν βιομηχανίες όπλων, να δημιουργούν τους πολέμους, να τα πουλάνε και να τα ξαναπουλάνε και να δημιουργούν ατζέντες. Δεν τα χρησιμοποίησε για το καλό των λαών. Σίγουρα και για όχι του δικού της λαού. Ήρθε όμως η ώρα, κάποιοι έχουν αρχίσει και τα ζητάνε. Και αυτά δεν μας τα λένε το ΜΜΕ. Κάποιες χώρες ζητάνε το χρυσό που κατέθεσαν στον Bretton Woods. Δεν μας το λένε, γιατί είναι μεγάλο το μυστικό. Εγώ, Ειρήνη, να σου πω κάτι. Μόνο από έναν φορέα άκουσα για τον Bretton Woods. Σαν πόλη, είναι μια σήμαντη πόλη, δεν θα την γνωρίζαμε, όπως και το Βιετνάμ. Αμερικανοί, που γιατί λόγω της ημέρας, 4η Ιουλίου, είναι η απελευθέρωση, δεν ξέρω τι γιορτάζουν την ελευθερία τους οι Αμερικανοί, αφού κατέσφαξαν 100 εκατομμύρια αυτόχθονες ηθαγενείς εκεί. Και πρόσφατα διάβασα, ντροπή μου τώρα, στα φύλλα της οργής, τώρα που διαβάζω μετά από τόσα χρόνια, που λέει μέσα μια φράση που μου έκανε εντύπωση. Οι παππούδες μου και οι πατεράδες μας σκότωσαν τους ηθαγενείς εδώ πέρα. Άρα αυτή η γη μας ανήκει. Γιατί έρχονται τώρα οι τράπεζες και τα τρακτόρια και μας παίρνουν το έδαφος μας? Όταν σκοτώνεις 100 εκατομμύρια και τους πας πάνω στα όρη εκεί που δεν υπάρχει τίποτε, και όταν ένας δικός σας ο Buffalo Bill σκοτώνει όλα τα βουβάλια για να πεθάνετε ακόμα και εκεί πέρα που σας έχουμε στείλει, άρα είναι δική σας η γη. Τώρα που έρχεται η τράπεζα και τα τρακτόρια και σας το παίρνουν, σας κακοφαίνεται, έτσι. Κατάλαβες που το πάω? Πάλι το τραπεζικό σύστημα και πίσω από την Αμερική και πίσω από κάθε κράτος που δεν ελέγχει το χρήμα του, δεν κόβει το δικό του χρήμα, το δικό του νόμισμα, και ας υπάρχει και ένα άλλο κοινό νόμισμα όπως είναι το ευρώ ή το δολάριο σε συναλλαγές εμπορικές, αλλά κάθε κράτος να έχει το νόμισμά του με ισοτιμίες, να κάνει την δουλειά του. Αυτό κατέστρεψε και τα ευρωπαϊκά κράτη, που η Αγγλία δεν είχε μπει, έτσι δεν είναι? Δεν είχε μπει. Κράτησε το νόμισμά της η κυρία, η Αγγλία. Λοιπόν,
Όταν και τότε στον πόλεμο στον 1776, πότε ήταν ο εμφύλιος της Αμερικής, είχε πει ο πρόεδρος, ποιος ήταν ο πρόεδρος της Αμερικής, ότι ο Λίνκολν, έτσι, ο Λίνκολν, ότι εμείς πάμε τώρα να πολεμήσουμε, αλλά το θηρίο το αφήνουμε πίσω, εννοούσε τους τραπεζίτες. Όταν το χρήμα, και πάλι ένας άλλος θύμισέ μου που είπε άσε με μένα να κόβω το χρήμα, και ας είναι και οποιαδήποτε κυβέρνηση. Γιατί ποιος... Μεγάλο. Ρότσαιλντ. Λοιπόν, από την εποχή του Ναπολέοντα αυτή η οικογένεια λιμένεται τα πάντα στην Ευρώπη. Από την εποχή του Ναπολέοντα. Από την Αγγλία ξεκίνησε, πήρε τις τράπεζες και τα έχει καταστρέψει όλα. Ο δικός μας, ο αριστερός, ο Τσίπρας, δεν πήγε να τον επισκεφτεί. Τι δουλειά είχε, ρε παιδιά, ο αριστερό εκλεγόμενος, αν το πάμε ιδεολογικά, πρωθυπουργός της χώρας, να πάει στην οικογένεια Ροτσάιλντ? Είμαστε σοβαροί σε αυτή τη χώρα. Δηλαδή τι κάνουμε? Και προσφάτως, μια και ανέφερε στον Τσίπρα, έχει βραβευτεί και είναι ελέκτορα σε ιδιωτικό πανεπιστήμιο, σε πανάκριβο πανεπιστήμιο, ο πολέμιος της ιδιωτικοποίησης των πανεπιστημίων, έτσι. Τα βραβεία πάνε και έρχονται. Ποια ιδεολογία τώρα, Ειρήνη μου, καταπατάτε και η ιδεολογία και οτιδήποτε? Ο Τσίπρας. Ο Μακρόν που είναι τον Ροτσάιλντ, συγγνώμη, τραπεζίτης και δούλευε για τον Ροτσάιλντ, δεν έγινε πρόεδρος της Αμερικής. Εδώ η Ακαδημία Αθηνών τον βράβευσε. Της Γαλλίας, συγγνώμη. Η Ακαδημία Αθηνών τον βράβευσε πέρσι. Μοιράζουν τα δώρα μεταξύ τους. Οι Βέλγοι δεν ήρθανε και βραβεύσαν τη Σακελαροπούλου με του Λεοπόλδου, λέει, του βασιλιά, το παράσημο. Που ο Λεοπόλδος, να τρέξει, έκοβε τα χέρια όποιον φέρνει αντίρρηση στο Κογκό και τους έκοβε και τα χέρια των παιδιών τους. Αλλά υπάρχει βραβείο και δίνεται, αν είναι δυνατόν. Κατάπτωση, αρχές και αξίες. Αυτοί που μας δικούν σε όλο τον πλανήτη, όχι μόνο στη χώρα μας, στερούνται και αρχών και αξιών. Και γι' αυτό ευθυνόμαστε εμείς, οι απλοί πολίτες. Γιατί πρέπει να τις αναζητήσουμε αυτές τις αρχές και αξίες στον εαυτό μας, να τους επεκτείνουμε στην οικογένειά μας, στο μικρό μας περιβάλλον, στο μεγαλύτερο περιβάλλον και να φτάσει όλο αυτό το πράγμα να γίνει ένας τεράστιος χώρος. Χώρος δικαιοσύνης και αρχών και αξιών. Γιατί η αλήθεια είναι μία και δεν κρύβεται. Θυμάμαι τον παππού μου που μου έλεγε, Ρινάκη, αν λες την αλήθεια θα είσαι πάντα τυχερή. Γιατί παππού? Γιατί η αλήθεια είναι μία, κορίτσι μου, και ό,τι και να σου πούνε θα θυμάσαι τι είπες. Ενώ αν πεις ψέματα, πόσα ψέματα πρέπει να πεις? Για να καλύψεις το ένα, λένε, ο λαός λέει ότι για να καλύψεις ένα ψέμα θέλεις άλλα 10 ψέματα. Άρα ξεχνάς τι έχεις πει. Ακριβώς. Ενώ η αλήθεια που είναι μία, δεν μπορεί να κάνεις λάθος. Το ίδιο θα πεις και την άλλη φορά και την παράλληλη και την ξανά άλλη. Το ίδιο πράγμα θα πεις. Άρα ξεκινάμε από τον εαυτό μας, κοιτάμε τι να κάνουμε και αφήνουμε όλους αυτούς τους ανθρώπους που λένε τη μία έτσι σαν τον Άδων Γεωργιάδη και την άλλη ακριβώς το αντίθετο. Γιατί αυτά στη στενό μας περιβάλλον, αν εμένα μου το κάνει η αδερφή μου, ή μου το κάνει η κουμπάρα μου, ή μου το κάνει η φίλη μου, τη διαγράφω. Δεν της ξαναδίνω ψήφο εμπιστοσύνης. Τη διαγράφω. Λοιπόν, αυτό που κάνουμε στην προσωπική μας ζωή πρέπει να το κάνουμε και στην πολιτική μας ζωή. Γιατί εμείς είμαστε οι πολίτες, εμείς είμαστε το κράτος. Επομένως, το ξεμείναμε από κράτος, το μεταφέρω σε μένα. Ξεμείναμε από πολίτη, γι' αυτό ξεμένουμε από κράτος. Σωστά. Ειρήνη, δεν θα ασχοληθούμε με τη Λάρκο γιατί θέλουμε εκτενέστερα μην κάνουμε μία... Ναι. Θέλω, επειδή σου έχω πει ότι μόνο από ένα φορέα, τον φορέα Ελλήνων Συνέλευσης να το ονοματίσω κιόλας, ας ανατρέξει κάποιος αυτόν τον φορέα, απλά θα γράψει Ελλήνων Συνέλευσης στην μπάρα, στο ψαχτήρι αυτό, και θα δει ότι μόνον εκεί μέσα αναφέρεται τον Bretton Woods. Ουδέποτε έχω ακούσει, κάποτε στη Βουλή κάτι ακούστηκε, αλλά έτσι πέρασε στα ψηλά. Ανέφερε λίγο τι είναι το Bretton Woods και ποιος είναι ο σκοπός της ίδρυσης και του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, Ειρήνη. Μαζεύτηκαν 40 χώρες μετά τον πόλεμο το Δεύτερο Παγκόσμιο, το 1944, στην Αμερική. Το Bretton Woods, αυτή είναι η ονομασία του χωριού, ας πούμε, της Κομόπολης, που είχε 5-στερο ξενοδοχείο βέβαια από τότε, και μαζεύτηκαν οι αρχηγοί των κρατών, όχι αρχηγοί των κρατών, ο Υπουργός Οικονομικών των 40 κρατών, ο διοικητής της τραπέζης της αντίστοιχης όπως εμάς της Ελλάδος,
και άλλος ένας, 3-4 ήταν η επιτροπή. Από τότε μου έκανε εντύπωση που το διάβαζα τον Bretton Woods, ότι μπήκε η ασυλία στο πρόγραμμα, μέσα στον νόμο. Η ασυλία μπήκε το 1944. Και όλοι Σοβαρά. Αυτό δεν το γνώριζα. Για, συνέχισε. Είναι ΦΕΚ 315 του 45. Που αυτό που έγινε στον Bretton Woods έγινε νόμος της ελληνικής κυβέρνησης. Μέσα στο ΦΕΚ γράφει ότι όλοι αυτοί έχουν ασυλία. Όσοι εμπλέκονται με το θέμα αυτό έχουν όλοι ασυλία από το 1945. Το λέει το ΦΕΚ. Λοιπόν, μαζεύτηκαν αυτοί και είπανε θα βάλει κάθε χώρα τα λεφτά της, τον πλούτο της, στο μερίδιο που της αναλογεί, που μπορεί, ώστε να μην υπάρξει πάλι περίπτωση σε πόλεμο, σε οποιαδήποτε καταστροφή, να υπάρχουν άνθρωποι που θα πεθάνουν και από την πείνα, όπως πέθαναν και στην Αθήνα, όπως πέθαναν σε όλες τις χώρες που είχαν εμπλακεί στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Γι' αυτό μαζεύτηκαν. Βάλαν τα λεφτά. Η Ελλάδα παρεμπιπτόντως, το 1944, ενώ ήταν σε εμπόλεμη κατάσταση, ήταν ακόμα εδώ οι Γερμανοί, έβαλε 65 εκατομμύρια δολάρια σε χρυσό. Αυτό το είπε η Ελληνική Συνέλευση, το παρουσίασε. Και μπαίνω εγώ τώρα να διαβάσω αυτό το ΦΕΚ και ταυτόχρονα μπαίνω να δω στην τηλεόραση ότι μία Ελληνίδα πολίτης ρώτησε τον κύριο Τσίπρα για αυτό το ΦΕΚ και της είπε ότι είναι κάτι παλιό, δεν το γνωρίζω, είναι κάτι παλιό. ΦΕΚ 315 του 1945. Η Ελλάδα καταθέτει 65 εκατομμύρια δολάρια σε χρυσό για να φτιαχτεί η κεντρική τράπεζα και για να φτιαχτεί ποιος Αναεμενίδου, το Δούνου του, που αυτό θεωρητικά μας έβαλε εμάς σε καθεστώς επιτήρησης. Να το βίντεο. Για να το ακούσουμε λίγο. Κύριε Πρωθυπουργέ, άκουσα προηγουμένως που είπατε ότι θα ματώσετε κι εσείς όπως ματώνει ο ελληνικός λαός και ότι θέλετε να πρωτοτυπήσετε. Χάρηκα πάρα πολύ που το άκουσα αυτό, γιατί εδώ είναι η ευκαιρία σας για να πρωτοτυπήσετε. Υπάρχουν τα καταπιστεύματα των Ελλήνων, τα οποία υπογράφονται οι ισολογισμοί από τον κύριο Παπούλια, τον Αλογοσκούφη, τον Βασιλάκη του 2007. Και θα έχουμε και του 2011 από τον κύριο Βενιζέλο σε λίγο. Αυτά τα καταπιστεύματα λοιπόν λένε ότι η Ελλάδα έχει 3. Για ποιο λόγο θα πρέπει να πηγαίνουμε να κάνουμε διαπραγμάτευση ελεημοσύνης με τους διάφορους Ντάιζεμπλουμ και Μέρκελ και δεν ξέρω πώς λένε. Και σίγουρα, εφόσον είστε πρωθυπουργός της χώρας, γνωρίζετε για αυτά τα καταπιστεύματα και γνωρίζετε ότι αυτό είναι κληρονομικό δικαίωμα των Ελλήνων, όπως έχουν όλες οι χώρες, σε όλο τον κόσμο. Δεν έχει μόνο η Ελλάδα. Γνωρίζετε, εδώ σας έχω το ΦΕΚ, το οποίο είναι της εφημερίδας της κυβέρνησης με τον αριθμό 315 και εδώ μέσα η υπογραφή του κυρίου Παπούλια με τα ποσά, η υπογραφή του κυρίου Λογοσκούφη. Εγώ δεν έχω καταλάβει τίποτα. Δεν έχετε καταλάβει. Να Νίκο, ότι ανήκουμε σε αυτό ουσιαστικά από το Bretton Woods. Από το 44. Από το 44. Ουσιαστικά από το Bretton Woods. Από το 44. Από το 44. Αυτά, Ειρήνη, και θυμάμαι παρακολούθησα αυτή τη συνέντευξη ο κύριος Χατζηνικολάου που λέει στο Βαρουφάκι το 1944, ήταν γνώστης, αλλά εδώ χλέβασε την κυρία λέγοντας τον Τσίπρα «σας φέρνω φρέσκο χρήμα». Καταλαβαίνετε και εδώ τι λέει για τον Bretton Woods. Τέλος πάντων, ας το ψάξει κάποιος όπως έπεσε στη δική μας αντίληψη, για να δούμε ότι αυτό που λες, ότι μας δουλεύουν, μας κοροϊδεύουν, χρήμα υπάρχει στον κουμπαρά κάθε κράτους που συμμετείχε τότε και στην πορεία προσθέθηκαν και άλλα κράτη, κοντά στα 180 πόσα κράτη, με ό,τι είχε το καθένα. Άλλο είχε μεταλλεύματα, άλλο είχε χρυσό, ό,τι πολύτιμο είχε, άλλο χρήμα, και αυτό το χρήμα μπορούν να το δανείζουν, το δικό τους που έχουν βάλει, μπορούν να το δανείζονται άτοκα για μεγάλα έργα σε πορεία και 50 και 100 ετών, για να μην πεινάσει η χώρα, να μην είναι σε εμπόλεμη κατάσταση, να μην είναι στην κατάσταση που βρισκόμαστε εμείς αυτή τη στιγμή, και φυσικά στην πορεία όλων αυτών των ετών να το επιστρέφει πίσω για να
υπάρχει πάντοτε εκεί. Είναι ένας προβληματισμός που βάζουμε εδώ, πολίτες μου, για να δούμε ότι δεν είναι οικονομικό το θέμα για το γιατί βρίσκεται η χώρα μας σε αυτή την κατάσταση αυτή τη στιγμή, και κάθε χώρα της Ευρώπης, γιατί οι πολίτες του δεν γνωρίζουν για τον Bretton Woods ότι όλες οι χώρες της Ευρώπης συμμετέχουν και έχουν τον κουμπαρά τους εκεί, και άρα δεν θα πρέπει να βρίσκονται σε αυτή τη δεινή κατάσταση. Ειρήνη, κάτι τελευταίο αν θέλεις να πεις για να κλείνουμε, και για τη Λάρκο θα ασχοληθούμε την επόμενη εβδομάδα. Θα σας πω ότι προσπαθώ να ενημερώνομαι γιατί μου αρέσει και γιατί τώρα πια λόγω ηλικίας έχω μεγαλώσει, έχω τη δική μου τη δουλειά βέβαια που μου παίρνει πάρα πολύ χρόνο, αλλά έχω την άνεση να μελετάω πράγματα για να διορθώσω το κενό που είχα όταν μεγάλωνα 4 παιδιά και ταυτόχρονα ήμουν εργαζόμενη. Έχασα πάρα πολλά πράγματα. Όταν λοιπόν μπαίνουν πληροφορίες στη ζωή μου, θέλω να τις ψάξω όσο γίνεται περισσότερο. Και προκαλώ τις Ελληνίδες και τους Έλληνες να κάνουν το ίδιο, γιατί θα δουν πράγματα που θα τους βοηθήσουν να τους φύγει ο φόβος από την ψυχή τους, να τους φύγει ο φθόνος γιατί έχει ο άλλος, και να καταλάβουμε γιατί πρέπει όλοι μαζί με το συν που πάμε πιο πάνω να προχωρήσουμε για να βρούμε μια άκρη. Είμαστε άνθρωποι, δεν γεννηθήκαμε για να έχουμε προβλήματα, δεν υπάρχει κλιματική κρίση και κλιματική αλλαγή, γιατί η φύση τα έχει φτιάξει όλα τέλεια. Αρκεί να κάνετε μια βόλτα στο δάσος του Χιωμοδίου, να δείτε τι ωραία που είναι. Μόλις από το δάσος βλέπεις πλαστικές σακούλες, τενεκεδάκια, χαρτιά. Όσο είσαι μέσα στο δάσος που η φύση λειτουργεί μόνη της, είναι όλα τέλεια. Εμείς δηλαδή οι άνθρωποι δημιουργούμε εστίες κακού παντού. Από το σπίτι μας, από το περιβάλλον μας, από τη χώρα μας, παντού. Λοιπόν, να περιορίσουμε αυτές τις εστίες, να γίνουμε άνθρωποι για το καλό μας και πάνω απ' όλα να σεβόμαστε ότι είμαστε δημιουργήματα. Όταν πράττεις το άδικο και δεν κάνεις κάτι για να το διορθώσεις, στην ουσία είσαι ενάντια στον εαυτό σου. Στον εαυτό σου. Όταν το καταφέρουμε θα μπορούμε να κάνουμε εκπομπές και να έχουμε και την ευχάριστη πλευρά της υπόθεσης, όχι μόνο τη δυσάρεστη. Και όχι σκοτάδι. Φως, γιατί αυτό σημαίνει η λέξη Έλληνας. Φως. Καλό βράδυ σε όλους. Καλό βράδυ να έχετε, πολίτες μου, και κοινοποιήστε όσο μπορείτε για να βγει η αλήθεια προς τα έξω. Ραντεβού την επόμενη εβδομάδα. Γεια σας.